Και πρωτού πούμε τίποτα, η εμφάνιση στον αγωνιστικό χώρο που πρόκειται να αρχίσει ο τελικός αγώνας μεταξύ των νέων και των παλεμάχων δικηγόρων του Πρωτοδικείου Πατρών. Η ομάδα των νέων κατέβηκε με το Μαντέλη, τον Τζολοδήμο, τον Γκόντα, τον Παπαναστασόπουλο, τερματοφύλακα το Γιάννη τον Γεωργιτσόπουλο, το Στεφανάτο, τον Ισίδη και ο διαιτητής της Έντρα. Διαιτητής είναι ο κύριος Δημόπουλος από το Ψαροφάι. Παρατηρητής διαιτησίας και FIFA ο Μάκης ο Γουρδούπης. Ο αγώνας, όπως βλέπετε και εσείς, άρχισε. Η ομάδα των παλεμάχων κατεβαίνει με εμφάνιση προσφορά της βιοτεχνίας Ρέζου Γεωργίου Ολυμπίου. Και η ομάδα των νέων κατεβαίνει και αυτή με εμφάνιση. Στους δέχτες σας με τις πορτοκαλιές φανέλες είναι η ομάδα των παλεμάχων και με τις κίτρινες η ομάδα των νέων. Για όσους έχουν ασπρόμαυρους δέχτες, αυτοί που είναι πιο αχνοί είναι οι νέοι. Να σημειωθεί σήμερα η εμφάνιση του βετεράνου Τάκη Σπηλιόπουλου, ο οποίος μετά από δίχρονη απουσία από τα γήπεδα ενισχύει την ομάδα των παλεμάχων. Και αρχίζουμε να περιγράφουμε τον αγώνα, βέβαια κάπως καθυστερημένα, η μπάλα στον Καρακάση, αλλά ο Σπηλιόπουλος ο Μίτσος βγαίνει και αποκρούει με τα πόδια. Βγάζει την μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου. Στο πλάγιο out οι νέοι. Νέο σφύριγμα του διαιτητή ακούγεται. Και Καρακάσης, Γκόντας, λάθος, κεφαλιά ο Νησίδης. Αναγνωριστικό παιχνίδι. Μεντανάς εκτός αγωνιστικού χώρου και πάλι μπάλα. Καρακάσης. Πολύ ωραία στο πλάγιο out ο Καρακάσης, στέλνει την μπάλα προς την περιοχή. Βγαίνει ο Σπηλιόπουλος, κενή εστία. Κίνδυνος διαγράφεται για τους παλέμαχους. Σουτ, αλλά τελικά ο Τάκης ο Σπηλιόπουλος με υπέροχη κεφαλιά βγάζει την μπάλα πλάγιο out. Σουτ του Παπαδόπουλου του Βασίλη προς το Σπηλιάδη, κόβει ο Νησίδης, ο οποίος τροφοδοτεί τον Κωστή. Ο Κωστής προλαβαίνει την μπάλα και διοργανώνει μια κάθοδο. Παπαναστασόπουλος, κόβει ο Αμπατζής. Ο Σπηλιάδης παροτρύνει τους συμπαίκτες του, αλλά αυτός δεν έχει έρθει ακόμα σε επαφή με την μπάλα. Μεγάλος απόν του σημερινού παιχνιδιού είναι ο Λάμπρος ο Βασιλόπουλος, ο οποίος έπεσε θύμα της αγριότητάς του Μεντανά, αλλά και αυτός όμως έσπασε τα παΐδια του σημερινού διαιτητή, ο οποίος μετά από τον αγώνα, μετά από μια ώρα, όταν αισθάνθηκε πόνους, λιποθύμησε, μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο με θλάση μειών και σπασμένα τα δύο πλευρά. Και πάλι στον αγώνα μας, Κωστής από τα αριστερά, Γκόντας, Τσολοδήμος, ενώ βλέπουμε να αποχωρεί ο μεγάλος ο Γιώργος ο Μακριστάθης, κουτσένοντας, και βλέπουμε την πρώτη αναγκαστική αλλαγή για την ομάδα των παλεμάχων, ενώ αυτή τη στιγμή η μπάλα παίζεται στην περιοχή των παλεμάχων, αλλά ο Τάκης ο Σπηλιόπουλος δίνει τη λύση. Εκτός αγωνιστικού χώρου η μπάλα και μιλάμε με τον Γιώργο Μακριστάθη. Γιώργο, τι έπαθες? Θλάση ινών. Ο Γιώργος έπαθε θλάση ινών, ενώ αυτή τη στιγμή στο τρίτο λεπτό του αγώνα μπαίνει ο Μάκης ο Γουρδούπης. Λοιπόν, ο Σπηλιάδης του λέει να φορέσει τη φανέλα του καλά, αυτός την είχε φορέσει ανάποδα. Κοιτάξτε με τι λεπτομέρειες γίνεται ο σημερινός αγώνας. Ο Γουρδούπης ακούει τον Τάκη το Σπηλιάδη. Να σημειωθεί ότι αρχηγός των νέων είναι ο Ζαγκανάς. Στον αγώνα μας, Βασιλόπουλος, Παπαδόπουλος, Ζαγκανάς, Τσολοδήμος, Γκόντας με μία προς την περιοχή, Σπηλιόπουλος όμως με Παπαδόπουλο, όμορφα και ωραία
παίζουν ψύχρεμα και γυρίζουν την μπάλα στον τερματοφυλακά τους, Σπηλιόπουλο, Μίτσο. Τσολοδήμος, Σαλαμαλίκης, Μπουλούκι, εκεί δεν διακρίνουμε και καλά. Τελικός ο Κωστής έχει την μπάλα, δίνει στον Νησίδη. Ο Νησίδης με ωραίο βολεδάκι τη μεταφέρει προς την περιοχή. Εκεί ο Πολυχρονόπουλος, ο Γιώργος, χάνει τη μάχη από τον Καρακάση. Ο Καρακάσης τροφοδοτεί τον Γκόντα. Γκόντας προς τα δεξιά με ψαράκι. Ο Σπηλιόπουλος, ο Τάκης, σώζει την εστία του από βέβαια παραβίαση. Γκόντας, Κωστής, Κωστής Καρακάσης, Καρακάσης σουτ, Μεϊντανάς και η μπάλα κόρνερ. Το πρώτο κόρνερ του αγώνα στο 5ο λεπτό για την ομάδα των νέων ετοιμάζεται να το εκτελέσει ο σπεσιαλίστας Καρακάσης. Πρώτο κόρνερ λοιπόν του αγώνα και για την ομάδα των νέων. Γκόντας. Επικίνδυνη στιγμή, Μελέ μέσα στην περιοχή και το 1-0 είναι γεγονός. Το 1-0 το πέτυχε ο Ζαγκανάς με πάρα πολύ ωραίο με πάρα πολύ ωραίο βολεδάκι. Βέβαια εκμεταλλεύτηκε τη σύγχυση η οποία επεκράτησε και έτσι έχουμε στο 5ο λεπτό του αγώνα οι νέοι με τους παλέμαχους 1-0. Ποιος το πέτυχε ρε? Ποιος το πέτυχε? Ο Μαντέλης με πληροφορεί ότι έκανα λάθος. Δεν ήταν ο Ζαγκανάς, ήταν ο Βουρνάς. Ο Βουρνάς είναι ο ασκούμενος, ο οποίος εξασκείται στο γραφείο του κυρίου Λέοντα και πληροφορίες λένε ότι παίζει στην ΑΕΚ Πατρών. Βέβαια μετά από την ήττα που υπέστησαν οι νέοι στον προηγούμενο αγώνα τους, επεστράτευσαν όλους τους ποδοσφαιριστές, επαγγελματίες και μη, για να πάρουν πανηγυρικά τη ρεβάνς. Να δούμε τι θα γίνει. Πλάγιο άουτο Κωστής. Παπαναστασόπουλος. Ο Μακριστάθης αποχωρεί, ζεσταίνεται. Ποιος ξέρει, θέλει να ξαναμπεί φαίνεται στον αγώνα. Στον αγώνα μας, Κωστής. Παπαναστασόπουλος. Νησίδης. Έχει προωθηθεί πολύ ο Νησίδης. Παλαιολογόπουλος. Shoot. Out. Σπηλιόπουλος, Μεϊντανάς, εναλλαγή της μπάλας. Ο Σπηλιόπουλος κάνει τα καθιερωμένα βήματα, μεταφέρει την μπάλα ακριβώς στη σέντρα. Σπηλιάδης, Σγούρας. Κόβει ο Τσολοδήμος. Παπαναστασόπουλος. Ζαγκανάς. Ο Αμπατζής επεμβαίνει πάρα πολύ ωραία και γυρίζει την μπάλα στο Σπηλιόπουλο. Σπηλιόπουλος Αμπατζής. Άψογο κοντρόλ. Σγούρας. Σγούρας καταδιώκεται από τον Παπαναστασόπουλο και ο διαιτητής σφυρίζει φάουλ. Ενώ ο Σπηλιάδης διαμαρτύρεται στο Σγούρα γιατί δεν του πέταξε με μία την μπάλα. Ίσως έχει κάποιο δίκιο. Σγούρας. Γεμίζει για το Σαλαμαλίκη. Σαλαμαλίκης έκανε ένα πάρα πολύ ωραίο βολεδάκι, αλλά εκεί ο Στεφανάτος απέκρουσε. Καρακάσης από την αριστερή μεριά του γηπέδου. Έτοιμη ομάδα των νέων για έφοδο μέσα στα καρέ, αλλά ο Μεϊντανάς δίνει κόρνερ. Το δεύτερο κόρνερ για την ομάδα των νέων στο 8ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Στο κόρνερ ο Γκόντας.
Καλοτραβηγμένο το κόρνερ, δοκάρι και μέσα. Ένα πάρα πολύ ωραίο γκολ. Αυτό που βλέπουμε. Κεφαλιά ρε, Τσολοδήμος. Τσολοδήμος με κεφαλιά. Λάθος. Δοκάρι ρε. Έτσι φάνηκε, έτσι φάνηκε. Έτσι φαίνεται. Μπέρδεψα το δοκάρι με το κεφάλι του Τσολοδήμου. Ένα πολύ ωραίο γκολ από το σπεσιαλίστα τον Τσολοδήμο, ο οποίος επαναλαμβάνουμε κάτι τέτοια έκανε στην ομάδα Κόσμος της Νέας Υόρκης, γι' αυτό και ανέβηκαν τόσο πολύ μετοχές του. Βλέπουμε λοιπόν την ομάδα των Παλεμάχων να χάνει στο 1 λεπτό με 2-0 με τέρματα τα οποία πέτυχαν οι νέοι με άψογο στυλ. Ο Ζαγκανάς, κοιτάξτε τον αρχηγό των νέων, τι ωραία που δίνει την μπάλα. Κοιτάξτε τον Παπαναστασόπουλο, αλλά ο Μεϊντανάς ψύχρεμα μεταφέρει την μπάλα στο κέντρο του γηπέδου. Εκεί με κεφαλιά ο Κωστής τη δίνει κατά λάθος. Ο Σπηλιάδης διαμαρτύρεται, δεν έχει έρθει σε επαφή με την μπάλα ακόμα ο Σπηλιάδης. Δεν ξέρω για ποιο λόγο αυτός ο μεγάλος ποδοσφαιριστής σήμερα δεν έχει κάνει τίποτα. Καρακάσης και πάλι, αεκίνητος ο Καρακάσης. Γεμίζει, αλλά ο Μεϊντανάς κόβει. Αμπατζής, Παπαδόπουλος. Για το Σαλαμαλίκη επεμβαίνει ο Νησίδης. Μονομαχία. Ωραίο το τακουνάκι του Σπηλιάδη, δεν κάνει τίποτα. Δεν έκανε τίποτα, ερήμην ήταν. Σουτ και για πρώτη φορά ο Γεωργιτσόπουλος έρχεται σε επαφή με την μπάλα. Δίνει στο Μαντέλη. Μαντέλης. Μαντέλης. Έξω η μπάλα. Ο Σαλαμαλίκης διαμαρτύρεται. Κακοβούλος, βλαστημί τα θεία. Κακοβούλος ο Σαλαμαλίκης τα βάζει με τον κύριο Μεϊντανά. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, θα μας πει μετά. Αμπατζής. Πεσμένη η ομάδα των Παλεμάχων σήμερα. Επαναπαύθηκε στις δάφνες του προηγούμενου αγώνα. Σουτ! Η ωραιότερη φάση του αγώνα. Ένα δυνατό σουτ και ο Σπηλιόπουλος με μπλοζόνα αυτοθυσίας η μπάλα όμως έφευγε από το αριστερό κάθετο δοκάρι. Μια φανταστική φάση που έγινε στο 12ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Πάρα πολύ ωραίος ο Σπηλιόπουλος. Κοιτάξτε πως έγινε. Δεξιά η μπάλα. Σγούρας με κεφαλιά. Πολυχρονόπουλος. Σγούρας. Πολυχρονόπουλος. Γκόντας. Τσολοδήμος. Τσολοδήμος. Ωραίος ο Αμπατζής. Την μπάλα διεκδικεί ο Σαλαμαλίκης με το Μαντέλη και φάουλ. Φάουλ. Φάουλ για την ομάδα των Παλεμάχων. Ετοιμάζεται να χτυπήσει ο Σαλαμαλίκης, καλοτραβηγμένο για το Σπηλιάδη. Ο Σπηλιάδης μόνος του με τον τερματοφύλακα επιχειρεί σουτ και χάνεται η ευκαιρία για την μπλοκάρει βέβαια ο Γεωργιτσόπουλος, αλλά θα μπορούσε ο Σπηλιάδης να κάνει κάτι καλύτερο. Σαλαμαλίκης και πάλι. Σουτ! Δύο αλλεπάλληλα σουτ έγιναν, το πρώτο απέκρουσε ο Γεωργιτσόπουλος και το δεύτερο βγήκε μισό μέτρο κάτω από έξω από το αριστερό κάθετο δοκάρι. Η μπάλα εκτός γηπέδου. Ο Γεωργιτσόπουλος μεταφέρει την μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου, εκτός γηπέδου πάλι μπάλα. Ο Μαντέλης μιλάει για 4 γκολ, ο Σαλαμαλίκης του λέει κάπως έτσι αρχίζουμε. Επικίνδυνη κατάσταση για την ομάδα των νέων, αλλά ο Μαντέλης καθάρισε. Μπράβο για το Μαντέλη. Ανεβαίνει αυτός ο εξελίξιμος ποδοσφαιριστής. Ανεβαίνει, ανεβαίνει. Σπηλιόπουλος Τάκης. Επικίνδυνη πάλι η κατάσταση. Έξω. Άστοχο το σουτ του Ζαγκανά. Ο Ζαγκανάς έχει επιχειρήσει κανένα 2 άστοχα σουτ που δεν έχουν ανησυχήσει το Σπηλιόπουλο. Ο Μαντέλης μας κάνει υποδείξεις. Πώς θα κάνουμε τη δουλειά μας. Λέει να πούμε ότι είναι μεγάλη ευκαιρία. Όχι και μεγάλη ευκαιρία. Μια κλασική ευκαιρία. Μια ευκαιρία. Μια ματσολιά το Σπηλιόπουλος. Να σημειωθεί ο Σπηλιόπουλος ο τερματοφύλακας και ο Σπηλιόπουλος ο center back είναι αδέρφια. Τσολοδήμος το πάρει πολύ ωραία την μπάλα. Έχει το Σαλαμαλίκ, την γυρίζει προς τα πίσω για το Μαντέλη. Μαντέλης για τον Γκόντα. Γκόντας αριστερά για τον Καρακάση.
Δεν προλαβαίνει ο Καρακάσης, πλάγια out την μπάλα. Και έρχεται ο Τρίφωνας ο Παναγόπουλος, καθυστερημένα. Νησίδης. Αμπατζής, υπερτερεί το ύψος. Ωραίος ο Τάκης ο Σπηλιόπουλος. Κοίταξε τέτοια, κοίταξε εκεί τι έκανε ο Τάκης ο Σπηλιόπουλος. Καταχειροκροτείται από θεατές, συμπαίκτες και αντιπάλους. Κοιτάξτε πώς φαίνεται ο μεγάλος ποδοσφαιριστής. Κάτι τέτοια κάνει ο Τάκης ο Σπηλιόπουλος. Κοιτάξτε τον, τι ωραία στην την μπάλα. Νομίζουν ότι πάει να σουτάρει, αλλά αυτός τη δίνει με πονηριά στον αδερφό του, ο οποίος βολέ έξω, εκτός αγωνιστικού. Σήμερα είναι ιδανικός για αυτό τον αγώνα, δεν υπάρχει μεγάλη ζέστη, δεν υπάρχει καν ο ήλιος. Ο Σπηλιάδης διαμαρτύρεται, είναι πεσμένο σήμερα ο Σπηλιάδης. Κωστής. Και καλωσορίζουμε τον Τρίφωνα τον Παναγόπουλο, ο οποίος πολύ καθυστερημένα μας ήρθε στον αγώνα. Ζαγκανάς. Ζαγκανάς. Για το νέο απόκτημα των νέων, Μεϊντανάς, Τσολοδήμος, σηκώνουν τα πόδια Παπαδόπουλος και Τσολοδήμος. Ο διαιτητής δίνει την μπάλα στους παλέμαχους. Πλασαριστά ο Παπαδόπουλος στον Αμπατζή. Μπροστά ο Τσολοδήμος. Παπαδόπουλος. Ο Μαντέλης πέφτει απάνω του. Πρώτου κινδύνου να πάθει κάτι ο Παπαδόπουλος, αφήνει την μπάλα. Γκόντας. Παπαναστασόπουλος. Αριστερά για τον Καρακάση. Πολλή δουλειά ο Πολυχρονόπουλος. Έχει τον Καρακάση από εκεί. Μπράβο Πολυχρονόπουλος. Τον έκοψε τον Καρακάση. Σφύριγμα του διαιτητή ακούστηκε. Σφύριγμα του διαιτητή. Φάουλ για τους νέους με τον Γκόντα. Σουτ του Γκόντα. Πάλι μέσα στην περιοχή η μπάλα. Επικίνδυνη κατάσταση. Τελικά η μπάλα out. Η μπάλα πρέπει να χτύπησε σε κάποιο πόδι αμυνόμενου και έτσι έχουμε ένα κόρνερ από τα αριστερά. Κοιτάξτε. Ας αφήσουμε την εικόνα να μιλήσει για λίγο μόνη της. Μπράβο Σπηλιόπουλε. Ο Σπηλιόπουλος μπλοκάρισε. Παπαδόπουλος. Παπαδόπουλος. Έχει μπροστά του το Μαντέλη. Κάνει λάθος και δίνει στον Γκόντα. Γκόντας. Παπαναστασόπουλος. Σπηλιόπουλος πήγε να κάνει το κόλπο του Πανάκη, του μεγάλου Πανάκη του Παναθηναϊκού. Κάτι πήγε να κάνει με το χέρι. Ίσως ήθελε να ξεγελάσει το διαιτητή, αλλά ο διαιτητής το είδε. Φάουλ ή κατά το παλαιό hands. Ασφιχτική η υπεροχή των νέων. Σπηλιόπουλος, Αμπατζής, στο τείχος, Σπηλιάδης, χτυπάει μπάλα στην πλάτη του. Γκόντας, σουτ μέσα στην περιοχή. Μαϊντανάς βγάζει την μπάλα έξω από την περιοχή. Νησίδης με το Σαλαμαλίκη, τελικά στην μπάλα ο Νησίδης, ο οποίος τη μεταφέρει και πάλι προς την περιοχή. Εκεί βρίσκεται ο Παπαδόπουλος που τη βγάζει πλάγιο out. Μαντέλης. Τσολοδήμος. Χέρι ο Παπαδόπουλος. Δικαιολογημένα προκαλεί τον εκνευρισμό στο Σαλαμαλίκη. Δικαιολογημένα, δεν έπρεπε να το κάνει αυτό. Γκόντας. Κεφαλιά. Επικίνδυνη κατάσταση. Αμπατζής χτυπάει μπάλα στο Μαντέλη. Γκόντας. Σουτ του Γκόντα. Τελικά η μπάλα για το Σαλαμαλίκη. Ο Σαλαμαλίκης της το πάρει την μπάλα. Έχει μπροστά του τον Νησίδη. Η μπάλα για το Μίτσο. Σαλαμαλίκης. Για να δούμε αν θα την προλάβει. Όχι, δυστυχώς δεν την πρόλαβε την μπάλα. Δεν ήταν καλή αυτή η μπαλιά. Και έτσι ο Γεωργιτσόπουλος αλλάζει την μπάλα με το Στεφανάτο. Γεωργιτσόπουλος. Μπράβο Γεωργιτσόπουλος. Του μείναν οι σκελές του στρατού. Ωραία η φόρμα του. Γκόντας. Καρακάσης.
Βουρνάς. Πολυχρονόπουλος. Ο Πολυχρονόπουλος έβγαλε τη φανέλα του γιατί τον ενοχλούσε. Νησίδης. Σπηλιάδης. Με μία την μπάλα για το Σαλαμαλίκη. Σαλαμαλίκης, Μαντέλης, Γιώργητσόπουλος. Σγούρας κεφαλιά. Σπηλιάδης Σγούρας. Επιχειρεί μεταβίβαση. Την καταφέρνει. Μέσα Γιώργητσόπουλος. Έπιασε την μπάλα. Ένα σφάλμα του Μίτσου. Έπρεπε να σουτάρει. Τελικά δεν σούταρε και ο Γιώργητσόπουλος έπιασε την μπάλα. Σπηλιόπουλος. Για το Μίτσο. Παπαδόπουλος. Μίτσος. Δύο με έναν. Στεφανάτος. Πιάνει αέρα. Νησίδης. Εδώ μπροστά μας ο Νησίδης για τον Τσολοδήμο. Τσολοδήμος. Παπαναστασόπουλος. Βγαίνει ο Σπηλιόπουλος. Σηκώνει το πόδι ο Ζαγκανάς. Κοιτάξτε τι γίνεται εκεί. Έχει βγει ο Σπηλιόπουλος. Καινή εστία. Τελικώς η μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου. Out. Πρέπει να έγινε κάποιο φάουλ στον τερματοφύλακα το Σπηλιόπουλο. Εν πάση περιπτώσει ο διαιτητής δεν έδωσε. Σεβόμαστε τη γνώμη του. Παπαδόπουλος. Γκόντας. Τσολοδήμος. Νησίδης. Ο Νησίδης. Συγγνώμη, Βουρνάς. Μοιάζουν λίγο με τον Νησίδη. Συγγνώμη. Μελαχρινοί και δύο που λένε. Σαλαμαλίκης. Για το Σπηλιάδη και το Γουρδούπι. Σπηλιάδης Γουρδούπης. 2 με 2. Ενισχύεται η άμυνα όμως. Ήρθανε κι άλλοι. Καθυστέρησε ο Γουρδούπης. Η μπάλα κυλάει προς το κόρνερ ή προς το πλάγιο out. Πλάγιο out. Γουρδούπης. Πλάγιο out. Σγούρας. Κόντρα με τον Καρακάση. Πάλι Σγούρας. Μπαίνει ο Σγούρας από τα πλάγια. Και η μπάλα out. Υπερέχουν οι νέοι. Βέβαια τώρα τελευταία οι παλιοί έχουν ισορροπήσει τον αγώνα. Τάκης Σπηλιόπουλος. Κοιτάξτε με τι μπρίο. Κοιτάξτε τον Τάκη το Σπηλιόπουλο. Με τι άνεση μεταβιβάζει στον Αμπατζή. Αυτό στο Σγούρα. Ο Σγούρας υποφέρει. Κοίταξε. Σπηλιάδης. Κωστής. Αμπατζής πολύ ωραία κοντρολάρει με το στήθος. Τσολοδήμος παίρνει την μπάλα από τον Παπαδόπουλο. Δεν του κάνει τίποτα Τρίφωνας ο Παναγόπουλος. Παπαναστασόπουλος. Επικίνδυνη κατάσταση. Παπαναστασόπουλος. Και τελικά ο Σπηλιόπουλος έβγαλε την μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου. Ο Μαντέλης με τι μετριοφροσύνη λέει ότι είναι άσχετος. Με τι μετριοφροσύνη το είπε. Παναγόπουλος Τρίφωνας. Παναγόπουλος με αριστερό σουτ στον... Όχι, Νησίδης επεμβαίνει τελικά για τον Κόντα. Σπηλιόπουλος. Πάρα πολύ ωραία ο Σπηλιόπουλος. Αλλά ο Κωστής με κεφαλιά δεν το κατάλαβε ο Σπηλιάδης. Ο Σπηλιάδης διαμαρτύρεται αδικαιολόγητα. Πολύ ωραία η παλιά του Σπηλιόπουλου, αλλά τίποτα. Ο Σπηλιάδης δεν έκανε τίποτα και έδωσε την ευκαιρία στον Κωστή να στείλει την μπάλα προς την περιοχή των παλεμάχων. Τέλος πάντων, στον αγώνα μας πάλι. Παναγόπουλος, Σπηλιόπουλος 1. Μίτσος. Βολέ, ανεπιτυχέστατο βολέ. Τελικά η μπάλα πάλι στο Σπηλιόπουλο από τον Αμπατζή. Ανεπιτυχέστατο το βολέ του Σπηλιόπουλου. Γκόντας, τα κουνάκι του Γκόντα. Δείχνει τα προσόντα του αυτός ο μεγάλος ποδοσφαιριστής. Βουρνάς, από τα αριστερά. Βουρνάς, έχει μπροστά του το Σγούρα. Μεταβιβάζει στον Καρακάση, αλλά επεμβαίνει ο Σπηλιόπουλος. Πού να περάσει μπάλα από εκεί, δεν περνάει. Τσολοδήμος, άσχετο σουτ. Δεύτερο σουτ. 1 μέτρο έξω. Το δεύτερο άσχετο σουτ.
Λέγαμε λοιπόν για τον Τάκη τον Σπηλιόπουλο ότι δείχνει τη μεγάλη του κλάση. Ίσως δεν βοηθιέται αυτό το παιδί. Οι παλαιοί σήμερα παρουσιάζονται ανοργάνωτοι. Βάλτε το Βασίλη Μπακ να πει στο κέντρο. Ο Μακριστάθης βλέπω να κάνει τις εσωτερικές αλλαγές. Εσωτερικές αλλαγές κάνει ο Μακριστάθης, ο οποίος είναι προπονητής της ομάδας των Παλεμάχων. Το τόπι. Κοιτάξτε, ο Σπηλιάδης δεν κάνει τίποτα σήμερα. Σπηλιόπουλος, πού να πάει ο άλλος κοντά του? Δεν μπορεί. Αυτό το ιερό τέρας, ο Σπηλιόπουλος. Έξω η μπάλα. Ρε Βασίλη! Μάταια, ο προπονητής των Παλεμάχων φωνάζει, δεν τον ακούνε. Ο κύριος Μακριστάθης θέλει να κάνει τις εσωτερικές του αλλαγές. Επικίνδυνη η κατάσταση και πάλι για την ομάδα των Παλεμάχων. Τελικά η μπάλα χτύπησε στον Μεϊντανά και βγήκε κόρνερ. Πλάγιο. Αράουτ που λέμε. Τσολοδήμος. Προσποίηση για το Βουρνά. Βουρνάς για τον Καρακάση. Από πολύ πλάγια θέση. Ο Σπηλιόπουλος δεν ανησύχησε για τίποτα. Αυτός είναι καλός διαιτητής. Ρε Σπηλιάδη! Έκανε. Αυτό. Ρε Σπηλιάδη! Βάλτε το Βασίλη τον Παπαδόπουλο και βάλτε το Σπηλιόπουλο. Λοιπόν, Μακριστάθης δίνει οδηγίες στην ομάδα του. Δεν βλέπω όμως να εισακούγεται. Παναγόπουλος, Σπηλιόπουλος, Μίτσος. Ο διαιτητής ίδρωσε και εκδίθηκε από τη μέση και απάνω. Ο διαιτητής βλέπετε καθαρά τα έμπλαστρα που έχει βάλει από το χτύπημα του Λάμπρου του Βασιλόπουλου στον προηγούμενο αγώνα. Κεφαλιά του Νησίδη. Μαντέλης, στο πάρει την μπάλα. Ο άσχετος Μαντέλης, κοιτάξτε τι κάνει. Γκόντας. Σγούρας. Μπροστά από τον Βουρνά δεν κάνει τίποτα ο Σγούρας. Μεϊντανάς. Μελέ και πάλι μέσα στην περιοχή. Επικίνδυνη και πάλι κατάσταση. Σουτ και έξω. Κοιτάξτε τι έχασε ο Ζαγκανάς. Σφύριγμα του διαιτητή ακούγεται. Ήρθε μία μπαλιά προς τα δεξιά. Επιχείρησε ο Ζαγκανάς ένα σουτ προς την άλλη γωνία και τελικά βγήκε έξω. Μία ευκαιρία στο 20 λεπτό του αγώνα. Σαλαμαλίκης για το Σπηλιάδη. Ωραίος ο Σπηλιάδης. Να το που έδειξε την κλάση του Σπηλιάδης. Κωστής, Γουρδούπης, Σαλαμαλίκης και η μπάλα αδίκησε το μεγάλο ποδοσφαιριστή από τα Σαγέικα. Αδίκησε τον μεγάλον αυτό ποδοσφαιριστή. Ελάχιστα εκατοστά out πάνω από το οριζόντιο δοκάρι. Μάταια κινήθηκε ο Γεωργιτσόπουλος. Αν ήταν λίγο πιο χαμηλά δεν επρόκειτο να δει την μπάλα που είναι. Θα την έψαχνε να τη βρει την μπάλα ο Γεωργιτσόπουλος. Έχει κόψει. Στείνει την μπάλα στο άκρο της μικρής περιοχής. Στεφανάτος για το δεύτερο χτύπημα. Πλασαριστά στο Μαντέλη. Ο Μαντέλης ξύπνησε την τελευταία στιγμή. Έχει το Σαλαμαλίκη. Διαιτητής ακούγεται. Πλάγιο out Μαντέλης. Ο διαιτητής έχει σφυρίξει φάουλ όμως. Κόντρα είναι βρε. Φάουλ είναι. Μαντέλης, Τσολοδήμος. Μαντέλης. Ο Σαλαμαλίκης ανάμεσα από δύο με ηρωισμό πάει να βγάλει την μπάλα αλλά δεν έγινε τίποτα. Βουρνάς. Τσολοδήμος. Τσολοδήμος γύρουσε από τον εαυτό του. Ωραίος ο Παναγόπουλος. Κοιτάξτε τι ωραία τροφοδοτεί το Σαλαμαλίκη. Ο Σαλαμαλίκης στην άλλη πλευρά του γηπέδου για τον Γουρδούπη. Καταδιώκεται από τον Κωστή. Ο Γουρδούπης δεν κάνει τίποτα. Και έπιασε ο Στεφανάτος για να δώσει στο Βουρνά. Κωστής περνάει το Σπηλιόπουλο. Ο Κωστής πρέπει να είναι ο μοναδικός παίκτης που πέρασε το Σπηλιόπουλο. Βέβαια δεν έκανε τίποτα. Μπας περιπτώσει. Σπηλιάδης, επικίνδυνη κατάσταση. Τίποτα, δοκάρι. Σαλαμαλίκης. Τίποτα. Τίποτα. Χάθηκε η μεγαλύτερη ευκαιρία του αγώνα μέχρι αυτή τη στιγμή. Στο 25ο λεπτό του αγώνα χάθηκε η μεγάλη ευκαιρία από το Σαλαμαλίκη. Κοιτάξτε πώς έχασε ο Σαλαμαλίκης. Είναι πεσμένος κάτω στο έδαφος. Ας ελπίσουμε ότι δεν έχει τίποτα το σοβαρό. Στον αγώνα μας πάλι. Γουρδούπης, Σπηλιάδης, Μαντέλης, Σγούρας,
Βουρνάς. Πολύ ωραίος ο Βουρνάς. Ωραιότατος ο Βουρνάς. Κοιτάξτε πώς παίρνει την μπάλα και πώς κατεβαίνει. Πώς εκμεταλλεύεται τον κενό χώρο. Γεμίζει προς τον Γκόντα. Γκόντας. Αριστερό χλιαρό σούτ Μαϊντανάς. Σπηλιόπουλος. Σπηλιόπουλος. Τι ωραία έκανε την προσποίηση στο μεγάλο Τσολοδήμο. Οι δύο γίγαντες της τέχνης συγκρούστηκαν και νικητής βγήκε ο Σπηλιόπουλος. Σγούρας, γεμίζει για το Γουρδούπι. Εάν χάσει και αυτό ο Γουρδούπης, έλα Σπηλιάδης μόνος του με τον Γεωργιτσόπουλο. Κοιτάξτε πώς έχασε την ευκαιρία. Χάνονται αυτές οι ευκαιρίες, δεν χάνονται. Έδωσε ο Γουρδούπης στο Σπηλιάδη και ο Σπηλιάδης, τέλος πάντων, χάθηκε άλλη μια ευκαιρία. Γουρδούπης, πλάγιο out για το Σπηλιάδη. Σπηλιάδης, πίσω για τον Γουρδούπη, με τα κουλάκι. Γουρδούπης, Σπηλιάδης. Βουρνάς και εκτός αγωνιστικού χώρου. Μερικές αντιρρήσεις από την ομάδα των νέων. Γίνονται ορισμένοι διαπληκτισμοί. Επειδή μπήκε ένας εξοδικηγορικός. Μπήκε κάποιος αλλοδαπός μέσα, ο οποίος... Οι ομάδες δικαιούνται να έχουν δύο αλλοδαπούς. Άλλωστε ο κανονισμός το λέει, δύο αλλοδαπούς. Κοιτάξτε τον Τάκη το Σπηλιόπουλο τι έκανε. Τι ανάποδο ψαλίδι. Κοιτάξτε τι έκανε ο Τάκης ο Σπηλιόπουλος. Τι να πούμε για αυτό το ιερό τέρας. Λέγαμε λοιπόν ότι οι κανονισμοί επιτρέπουν από έναν αλλοδαπό. Άλλωστε οι νέοι έχουν τον Τσολοδήμο, δεν άφησαν να μπει μέσα για αλλαγή. Στέφανε, ο μεγάλος Σαπών, τίποτα. Μεγάλος Σαπών ο Καραχάλιος σήμερα, μας το υπενθυμίζει. Αλλά επειδή οι φάσεις γίνονται τώρα τελευταία, διαδέχονται η μία την άλλη, θα βρούμε μια ευκαιρία για να μιλήσουμε με τον Καραχάλιο. Τρίφωνας σε θέση εξτρέμ, δεν έκανε τίποτα. Ο Τρίφωνας, όλη η άμυνα έχει κατεβεί στο μισό γήπεδο. Μαντέλης για το Βουρνά. Βουρνάς με το στήθος. Αέρινος ποδοσφαιριστής. Ζαγκανάς. Πισινή κεφαλιά για τον Τσολοδήμο. Παπαναστασόπουλος. Καταδιώκεται από το Μεϊντανά. Παπαναστασόπουλος. Δύσκολη στιγμή για το Σπηλιόπουλο. Όχι. Δύσκολη στιγμή για το Σπηλιόπουλο και τελικά έξω η μπάλα. Ο Σπηλιόπουλος έχει το χάρισμα να καταλαβαίνει που πηγαίνει η μπάλα, και γι' αυτό τον βλέπουμε τις περισσότερες φορές να μην ανησυχεί. Να σημειωθεί ότι δεν ευθύνεται για τα γκολ που δέχτηκε. Βλέπουμε το Σπηλιάδη να εκνευρίζεται, συνέχεια εκνευρίζεται, με αποτέλεσμα να πέφτει η απόδοσή του. Σγούρας. Κωστής. Γουρδούπης. Διαμαρτύρεται, τσακώνεται με το Σπηλιάδη. Σγούρας. Όταν υπάρχει διχόνοια στην ομάδα όλα μπορούν να συμβούν. Σπηλιόπουλος. Σγούρας. Σαλαμαλίκης. Μαντέλης. Προλαβαίνει. Πέφτει σε έναν αναπληρωματικό απάνι. Τσολοδήμος. Και τελικά ο διαιτητής σφυρίζει ένα φάουλ, πλασαριστά ο Μαντέλης προς τον Γκόντα. Ο Γκόντας για τον Βουρνά, Παπαδόπουλος, Σγούρας. Ο Σγούρας συγκριτικά με τον προηγούμενο αγώνα είναι πάρα πολύ ανεβασμένος. Ο Σγούρας κοιτάει πού να δώσει την μπάλα. Σπηλιάδης. Αυτός για το Γουρδούπι. Δεν ξέρω γιατί παίζουν όλο δεξιά. Σπηλιάδης. Ο Σαλαμαλίκης δεν τροφοδοτείται. Αυτή τη στιγμή ο Σαλαμαλίκης δεν τροφοδοτείται. Φάουλ. Ο Σπηλιόπουλος μπαίνει για κεφαλιά. Κοιτάξτε. Σπηλιάδης, καλοτραβηγμένο. Δεν έκανε τίποτα όμως. Κάπου κοντράρισε η μπάλα. Τσολοδήμος. Νιου Γιόρκ κόσμος κατεβαίνει. Τσολοδήμος. Κοιτάξτε το Σπηλιόπουλο, το Μίτσο. Εντάξει, έξω η μπάλα. Μεγάλη αντίληψη αυτός ο τερματοφύλακας. Κοιτάξτε, δεν ανησυχεί καθόλου.
Έτσι, μπράβο. Σπηλιόπουλος, Αμπατζής Σπηλιόπουλος. Στο κέντρο η μπάλα για το Σαλαμαλίκη. Σαλαμαλίκης. Πολύ ωραία τη το πάρει. Κόλλησε την μπάλα στο πόδι του. Μίτσος. Σαλαμαλίκης. Έχει το Στεφανάτο. Τελικός. Ο Σπηλιάδης όλο φωνές είναι για τους άλλους. Όλο φωνές για τους άλλους. Βουρνάς. Βουρνάς. Ψάχνει να τη δώσει την μπάλα, αλλά πού να τη δώσει. Κατεβαίνει μόνος του. Έχει μπροστά το Σπηλιόπουλο. Τι να κάνει. Τι να κάνει μπροστά στο Σπηλιόπουλο. Σπηλιάδης. Σουτ. Και πάρα πολύ ωραία μπλοκάρει ο Γεωργιτσόπουλος το σουτ αυτό του Σπηλιάδη. Έγινε μια πάρα πολύ όμορφη φάση, μια αμέσως μετά από την άλλη, μετά από το κόψιμο του Σπηλιόπουλου στο Βουρνά. Τσολοδήμος. Τσολοδήμος. Λέει να ανοιχτεί ο κόσμος. Τσολοδήμος. Έχει μπροστά του τον Αμπατζή. Στο Ζαγκανά, πίσω του ο Τρίφωνας. Γκόντας. Γεμίζει προς τα μέσα. Στα χέρια του Σπηλιόπουλου. Ωραίος ο Σπηλιόπουλος με κεφαλιά. Πάει να τροφοδοτεί στο Σπηλιάδη. Κοιτάξτε πως τροφοδοτεί ο Σπηλιόπουλος. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε τι ωραία έγινε. Ο Σπηλιάδης δεν μπορεί να καταλάβει. Δεν καταλαβαίνει ο Σπηλιάδης. Βουρνάς με Σπηλιόπουλο. Τσολοδήμος. Τσολοδήμος. Για το Ζαγκανά. Λάθος και η μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου. Σπηλιόπουλος. Πλάγιο out. Μίτσος. Μίτσος. Έλα φάουλο. Νησίδης τον κρατάει και κίτρινη κάρτα πρέπει να δεχτεί. Καλοτραβηγμένο για το Σγούρα. Ο Σγούρας δεν μπορεί να κοντρολάρει την μπάλα, την παίρνει ο Καρακάσης. Καρακάσης με Γουρδούπη μάχονται. Σγούρας. Προς τα μέσα η μπάλα. Σγούρας. Σουτ του Σγούρα. Έξω. Δεν ξέρω γιατί στην τελική προσπάθεια οι παλαιοί δεν κάνουν μια σωστή τελική προσπάθεια. Έχουν επισκεφθεί αρκετές φορές τα καρέ του Γεωργιτσόπουλου. Ο διαιτητής έχει σφυρίξει τη λήξη του αγώνα. Έχει... Τσολοδήμο! Τσολοδήμο! Έλα εδώ, έλα εδώ. Και κατευθύνεται προς τα εμάς ο Τάκης ο Σπηλιόπουλος, ο οποίος φαίνεται στο πρόσωπό του η μεγάλη προσπάθεια που έχει καταβάλει. Πες μας Τάκη. Άσε μου τώρα. Τίποτα, δεν μπορείς να πεις τίποτα. Μετά στο τέλος. Στο τέλος θα τα πει όλα ο Τάκης. Τσολοδήμο, πώς βλέπεις? Για πες μας, πώς βλέπεις? Μέχρι στιγμής πάμε καλά. Πάτε καλά. Θα δούμε. Αν συνεχίσουμε έτσι με δεύτερο ημίχρονο, Ναι. θα κερδίσουμε σήμερα. Θα κερδίσετε. Δηλαδή παρά το 2-0 δεν το θεωρείς σκορ ασφαλείας. Όχι. Γιατί βέβαια σήμερα η ομάδα των Παλεμάχων... Δεν φοβάμαι τους παρέμαχους, φοβάμαι τη δικιά μου ομάδα. Φοβάσαι τη δική σου Όπως ομάδα. γίνεται κάθε φορά. Όπως Ενώ γίνεται κερδίζουμε, κάθε φορά. προηγούμαστε, στο τέλος κάνουμε. Κοίταξε, στην ομάδα των Παλεμάχων υπάρχει το ιερό τέρας που λέγεται Τάκης Σπηλιόπουλος. Σε μία σύγκρουσή σου βγήκες ηττημένος. Έτσι. Έχει μεγάλο εκτόπισμα. Έχει μεγάλο εκτόπισμα. αυτό. Είναι δυνατός δηλαδή. Πολύ δυνατός. Είναι πάρα πολύ ωραίος παίκτης. Καλώς το χαρακτήρισες ιερό τέρας. Ναι, Όχι. Δεν Ούτε έχεις στην συναντήσει Αμερική τέτοιο πουθενά. Στην Αμέρικα, Μόνο στη Βραζιλία μια φορά είχαμε Okay. κάτω. Thank you very much. You're welcome. Δεύτερο ημίχρονο του τρίτου αγώνα Παλεμάχων Νέων, το σκορ 2-0 για την ομάδα των Νέων, αλλαγή διαιτητή. Με ένα μικρό επεισόδιο που έγινε μεταξύ αυτού και του Παπαναστασόπουλου. Έτσι έχουμε από τον κύριο Μπυρμπανάγου από την Ανθούπολη. Σε μια πρωτοτυπία. Και... Στο άλλο τυχεριτή. Σπηλιόπουλος. Για τον Τζαούσογλου. Τσολοδήμος. Κόντας. Ιδανικές καιρικές συνθήκες σήμερα για αυτόν τον αγώνα. Ζαγκανάς. Ματσόλα, ο Ζαγκανάς. Κοιτάξτε τι ωραία που παίζει ο Ζαγκανάς. Ο αρχηγός. Μεντανάς και Σπηλιόπουλος. Μια συνεννοησία, στιγμία συνεννοησία της άμυνας των Παλεμάχων. Σπηλιόπουλος. Τα βολέ του Σπηλιόπουλου το λιγότερο που μπορούν να πάνε είναι στη σέντρα. Τσολοδήμος.
Νησίδης, Γκόντας, Τσολοδήμος, Επελάβνη. Άρε Μεϊντανά, κόβε Μεϊντανάς. Κεφαλιά, Σαλαμαλίκης. Δεύτερη κεφαλιά, Νησίδης, Γκόντας, Παπαναστασόπουλος. Αμπατζής, η μπάλα στα ύψη. Την προλαβαίνει ο Παπαδόπουλος. Πλάγιο out για τον Παπαναστασόπουλο. Παπαναστασόπουλος πλάγιο out. Για τον Βουρνά. Βουρνάς έχει μπροστά του το Μεϊντανά. Δεν τον περνάει. Ο Μεϊντανάς παίρνει την μπάλα. Τσολοδήμος. Για τον Παπαναστασόπουλο, για τον Βουρνά. Από πολύ πλάγια θέση. Περνάει τον Αμπατζή. Παναγόπουλος Τρίφωνας. Σουτ. Και η μπάλα out. Διαμαρτύρεται ο Αμπατζής ότι η μπάλα είχε βγει έξω. Ο διαιτητής ήταν μακριά από τη φάση, δεν είδε. Τα λάθη ανθρώπινα. Λάμπρο Βασιλόπουλο. Λάμπρο, πες μας γιατί δεν παίζει σήμερα. Στα γρήγορα. Γιατί δεν παίζει σήμερα. Για τον προηγούμενο αγώνα χτύπησα το χέρι μου. Από το Μεϊντανά. Ναι, αλλά και εσύ όμως έσπασες δύο πλευρά του παλιού τερματοφύλακα, του αλλοδαπού τερματοφύλακα των Παλεμάχων. Γι' αυτό τι έχεις να πεις, πήγε στο νοσοκομείο άνθρωπος. Δεν έσπασα τίποτα, αυτός έπεσε απάνω, εγώ δεν το χτύπησα καθόλου. Μπράβο. Ευχαριστούμε πολύ τον Λάμπρο Βασιλόπουλο, θα επανέλθουμε. Σγούρας με τον Γκόντα. Τσαούσογλου. Νησίδης. Και πάλι διαμαρτύρεται ο Σαλαμαλίκης και δικαίως. Γκόντας. Στεφανάτος. Στεφανάτος. Ωραία αποκρούει ο Παπαδόπουλος. Γκόντας και πάλι. Μεϊντανάς. Κλέβει πολύ ωραία ο Βουρνάς. Επιχειρεί. Και η μπάλα στα δίχτυα. Είναι γκολ. Είναι γκολ. Είναι γκολ. Δεν πιστεύουμε στα μάτια μας. Είναι γκολ. Ο Σαλαμαλίκης διαμαρτύρεται και δικαίως, γιατί θα κάνουν παίκτη το Μαντέλι, όχι τίποτα άλλο. Θα κάνουν παίκτη το Μαντέλι. Κοιτάξτε, ο Μαντέλης πώς κάνει. Κοιτάξτε. Διχόνοια στην ομάδα των Παλεμάχων, δεν ξέρω γιατί. Παπαναστασόπουλος κάτι λέει με το Σαλαμαλίκη. Δεν μπορούν να κατευνάσουν τα πνεύματα. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Σαλαμαλίκης με τον Παπαναστασόπουλο. Σαλαμαλίκης θέλει να αποχωρήσει. Πάει ο Παναγόπουλος. Ακούστε, θα προσπαθήσουμε, μπας και πάρει το μικρόφωνο τίποτα. Παλαμάκι. Δεν ξέρουμε αν πιάνει κάτι το μικρόφωνο. Αλλά ο Μαντέλης χαίρεται. Ο Μαντέλης χαίρεται. Μπράβο. Έτσι γίνεται με κάτι τέτοιους παίχτες. 3-0 λοιπόν. 3-0. Ο Σαλαμαλίκης είναι από τα Σαγέκα και επειδή έχουν μάθει να παίρνουν το αγώνα τα ηλίκη, επειδή χάνουν τώρα με 3-0, όπως αντιλαμβάνεστε. Κοιτάξτε τώρα, μία ωραία φάση που έγινε. Τελικά το κόρνερ θα το εκτελέσει ο Γουρδούπης. Πλασαριστά στο Σγούρα. Γεμίζει ο Σγούρας. Σπηλιάδης, αλλά απόκρουσε ο Καραχάλιος. Σγούρας και πάλι. Τριπλάρει το Μαντέλη. Καλά, εύκολο αυτό. Μαντέλης και το πρώτο γκολ για την ομάδα των Παλεμάχων, το οποίο έβαλε ο μεγάλος ο Τάκης ο Σπηλιόπουλος. Κοιτάξτε τον Τάκη το Σπηλιόπουλο, τι ωραίο γκολ ήταν αυτό που έβαλε. Εγγλέζικο γκολ. Εγγλέζικο γκολ. Γι' αυτό και ο Τάκης, για όσους δεν το ξέρουν, έχει και τη φανέλα της Εθνικής Αγγλίας. Που την έχει άλλος ένας, ποιος. Γύρισε τη ρε, γύρισε την μια στιγμή, γύρισε την όψη. Ποιος άλλος. Ωραίος ο Τάκης ο Σπηλιόπουλος. Έδωσε πάρα πολύ, έδωσε πνοή στην ομάδα των Παλεμάχων. Αυτή η τιμημένη φανέλα της Εθνικής Αγγλίας τη φοράει ο Τάκης ο Σπηλιόπουλος. Βέβαια, τις μεγάλες φανέλες τις φοράνε μεγάλοι ποδοσφαιριστές. Κοιτάξτε πώς φαίνονται οι μεγάλοι ποδοσφαιριστές. Και τώρα Βουρνάς. Δεν το λέμε αυτό για τον Βουρνά που έχει την μπάλα, ο οποίος είναι και αυτός μεγάλος ποδοσφαιριστής, αλλά τα λέγαμε για τον Σπηλιόπουλο. Για τον Σπηλιόπουλο. Μαντέλης. Μαντέλης κεφαλιά.
Στεφανάτος. Θα γίνει παίκτη. Νησίδης. Θα κάνει μεταγραφή ο Μαντέλης. Στεφανάτος. Σαλαμαλίκης ακόμα διαμαρτύρεται. Μαντέλης. Σιγά σιγά θα γίνει παίκτης ο Μαντέλης. Τόλμησε να τα βάλει με το Σπηλιόπουλο. Αλλά. Σπηλιάδης. Τρέχει ο Παναγόπουλος, Καραχάλιος, με τα πόδια, απελπισίας έξω. Ο Μαντέλης τόλμησε να συγκρουστεί με το Σπηλιόπουλο. Κοιτάξτε κάτι παράξενα πράγματα που συμβαίνουν. Τελικά τι να κάνει ο άνθρωπος, δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Κάνει και μεταγραφή ο Μαντέλης. Ο Μαντέλης δήλωσε στο ημίχρονο ότι θα κάνει τη μεγάλη μεταγραφή. Βέβαια του λείπει ο μεγάλος παρτενέρο ο Λάμπρος ο Βασιλόπουλος, αλλά και ο Μαντέλης μόνος του τα καταφέρνει. Σπηλιόπουλος. Και σφύριγμα διαιτητή ακούγεται, διαμαρτύρεται ο Καραχάλιος. Διαμαρτύρεται ο Καραχάλιος. Τι του είπε? Η μπάλα έχει στηθεί για το φάουλ. Ο Σγούρας έτοιμος. Δεν μπορεί να γυρίσει όμως την μπάλα και έτσι δίνει την ευκαιρία στην άμυνα των νέων να οργανωθεί. Κοιτάξτε τι έχασε ο Σγούρας. Βουρνάς με Παπαναστασόπουλο, επεμβαίνει ο Μαϊντανάς. Επεμβαίνει ο Μαϊντανάς. Παπαναστασόπουλος. Κατεβαίνει. Αμπατζής. Για το Μαϊντανά. Μαϊντανάς από δεξιά κατεβαίνει, έχει μπροστά του τον Κόντα. Τη δίνει στο Σγουρά. Να κάνει κάτι ο Σγουράς επιτέλους. Έδωσε μία μπαλιά. Άρε μεγάλε Σπηλιόπουλο. Μεγάλος ο Σπηλιόπουλος, κοιτάξτε. Ανάμεσα από δύο. Τρεις απάνω του. Παίρνει ο Τσολοδήμος την μπάλα. Όχι ότι την πήρα από το Σπηλιόπουλο. Δεν την πήρα από το Σπηλιόπουλο γιατί δεν μπορεί να την πάρει. Παπαναστασόπουλος. Γκόντας. Έχει δει μπροστά του τον Τσολοδήμο. Ζαγκανάς. Ο μεγάλος αρχηγός με το στήθος έκανε μεγάλη κουταμάρα, την έδωσε στον Τρίφωνα τον Παναγόπουλο. Κοιτάξτε με τι ωραίο στυλ κατεβαίνει ο Τρίφωνας. Ούτε κοιλιές φαίνονται ούτε τίποτα. Σαλαμαλίκης. Λάθος μπαλιά για τον Κωστή. Παπαναστασόπουλος. Μπροστά του είναι ο Βουρνάς, δεξιά του ο Τσολοδήμος. Και δίνει την λύση ο Αμπατζής και πιάνει την μπάλα όπως θα την έπιανε στο μπάσκετ. Παπαναστασόπουλος. Βουρνάς. Από αριστερά. Μπροστά έχει το Μαϊντανά. Παπαναστασόπουλος. Σφύριγμα του διαιτητή ακούγεται. Ο διαιτητής αγνοεί το νέο κανονισμό περί της καταργήσεως του offside. Εντάξει, αυτά συμβαίνουνε. Νέος κανονισμός. Χθες δημοσιεύτηκε. Ο άνθρωπος δεν μπορούσε να είναι ενήμερος σήμερα το πρωί. Σγούρας. Παπαναστασόπουλος του παίρνει ωραία την μπάλα. Γκόντας. Τσολοδήμος. Ζαγκανάς. Βουρνάς. Μέσα στην περιοχή όλα αυτά των παλεμάχων. Ζαγκανάς. Αλλά πού να περάσει από το Μεντανάκι. Μεντανάς για τον Τσαούσογλου. Τσαούσογλου κατεβαίνει. Καμία σχέση με το βιομήχανο Τσαούσογλου αυτός ο Τσαούσογλου. Γουρδούπης. Μαντέλης Τσολοδήμος. Γυρίζουν την μπάλα στον Καραχάλιο. Οι φίλαθλοι αποδοκιμάζουν το γύρισμα στον τερματοφύλακα. Αυτό δείχνει λύση απελπισίας που λέμε. Βουρνάς. Παπαναστασόπουλος βαριέται να τρέξει, δεν την πιάνει την μπάλα. Δεν έχει καλή φυσική κατάσταση. Σγούρας. Για το Βασίλη τον Παπαδόπουλο που με τα κουνάκι τη βγάζει εκτός αγωνιστικού χώρου. Βουρνάς. Ζαγκανάς. Παπαναστασόπουλος. Πολύ ωραία. Συνδυασμός. Καρακάσης για το Ζαγκανά. Ο Ζαγκανάς είναι έτοιμος να επιχειρήσει το σουτ. Επικίνδυνη στιγμή για ένα άλλο γκολ. Σώζει ο Σπηλιόπουλος. Σώθηκε η ομάδα από ένα βέβαιο γκολ. Από άλλο ένα βέβαιο γκολ. Σπηλιόπουλος ο Τάκης έδωσε τη λύση. Ο Τάκης ο Σπηλιόπουλος που φώναξε δεν το τρώμε. Χαρακτηριστικό αυτό θα μείνει στα χρονικά. Φώναξε δεν το τρώμε. Και έδωσε την ευκαιρία να μπλοκάρει ο αδερφός του την μπάλα. Τσολοδήμος. Τσολοδήμος. Καρακάσης. Παναγόπουλος.
Η ομάδα των Παλεμάχων υπερτερεί αυτή τη στιγμή. Υπερτερεί, παίζει πάρα πολύ καλύτερα. Βέβαια δεν μπορούμε να συγκρίνουμε παίχτες, ας πούμε. Μιλάμε με τον Γιώργο τον Πολυχρονόπουλο. Γιώργο, πώς βλέπεις τον αγώνα? Στο δεύτερο ημίχρονο είναι ανεβασμένη η ομάδα. Βλέπεις, ήθελε προθέρμανση για να πάει. Εσύ γιατί βγήκες έξω? Παραχώρησα τη θέση μου στον Τρίφωνα, τον Παναγόπουλο. Μία υποτική χειρονομία και μία αναγνώριση της ανωτερότητας του Τρίφωνα του Παναγόπουλου. Αναγνωρίζεται η αξία του Τρίφωνα του Παναγόπουλου. Μπράβο. Τιμούν το ελληνικό ποδόσφαιρο αυτές οι χειρονομίες, αν θέλετε. Μαντέλης. Ο Μαντέλης δεν μας έχει δείξει τη μεγάλη τσαρουχιά ακόμα. Μαντέλης. Πάει να περάσει τον Τάκη το Σπηλιόπουλο, επιμένει. Αυτό το παιδί, παρόλο ότι του το έπανε να μην τα βάζει με το Σπηλιόπουλο, αυτός εξακολουθεί. Δεν ξέρω τι θέλει να παραστήσει. Τσαγκανάς. Τριπλάρει τον Παπαδόπουλο, γυρίζει. Σουτ, αλλά ο μεγάλος Τρίφωνας τη δίνει στον Παπαδόπουλο, Παπαδόπουλο στον Τζαούσογλου. Την πήρε ο Ζαγκανάς όμως με τον Βουρνά, 2-1 ήταν. Βουρνάς. Παπαναστασόπουλος. Τακουνάκι για τον Βουρνά. Βουρνάς τριπλάρει και το Μεντανά. Είναι πολύ πλάγια. Αλλά ο Αμπατζής βγάζει την μπάλα πλάγιο out. Πρέπει να χτύπησε και στο πόδι του Βουρνά. Ναι, χτύπησε στο πόδι του Βουρνά. Γκόντας. Βουρνάς. Σφύριγμα του διαιτητή. Και μία παρατήρηση έγινε προηγούμενα από τον Μεντανά στο Μαντέλη. Ο Μαντέλης έκανε παρατηρήσεις στο μικρό Μεντανά, το Λάισμαν. Του έφταιγε ο Μεντανάς ο Λάισμαν του Μαντέλη. Βουρνάς. Ένα άψογο σε εκτέλεση φάουλ. Αλλά και η κεφαλιά του Αμπατζή εξίσου άψογη. Γκόντας. Με το Γουρδούπι μονομαχούν. Ο Γουρδούπης τον πιάνει αγκαζέ. Γουρδούπης για το Σπηλιάδη. Σπηλιάδης για το Σαλαμαλίκη. Τον πρόδωσε ο Σπηλιάδης. Τον πρόδωσε το Σαλαμαλίκη. Ο Σπηλιάδης δεν ξέρω τι έχει πάθει σήμερα. Τώρα που δεν είναι να δώσει πάσα δεν... Σαλαμαλίκης. Έχει προδοθεί πολλές φορές ο μεγάλος ποδοσφαιριστής. Φάουλ. Για την ομάδα των νέων. Γκόντας. Σπηλιόπουλος πολύ ωραία στο Σγούρα. Σγούρας για τον Τσαούσογλου. Τσαούσογλου για τον Σαλαμαλίκη. Φωνές απελπισίας από το Μακριστάθη. Ο Μακριστάθης έχει σηκωθεί και δίνει συμβουλές στους παίκτες του, αλλά δυστυχώς ο Τάκης ο Σπηλιάδης δεν τον ακούει. Όπως αυτή τη στιγμή, κοιτάξτε, γκολ! Αυτό γκολ! Αυτό γκολ! Αυτό γκολ από τον Κωστή. Αυτό γκολ από τον Κωστή. Απέκρουσε μέσα στην περιοχή, μέσα στο τέρμα, μέσα στο τέρμα. Μέσα στο τέρμα απέκρουσε. Από εδώ φάνηκε για αυτό γκολ. Δεν μειώνει αυτό το Σαλαμαλίκη, για όνομα του Θεού. Ο Σαλαμαλίκης, το έχουμε πει επανειλημμένα, ότι είναι ο μεγάλος ποδοσφαιριστής. 3-2 το σκορ. Όλα μπορούν να συμβούν στα επόμενα λεφτά. Όλα μπορούν να συμβούν. Πολύ ωραίο το γκολ του Σαλαμαλίκη. Βέβαια από εδώ φάνηκε ότι ο Κωστής ακούμπησε την μπάλα, αλλά ο Κωστής σε μια κατάσταση απελπισίας μπήκε μέσα στο τέρμα. Και έτσι έχουμε 3-2 για την ομάδα των νέων. Προηγείται βέβαια η ομάδα των νέων. Ο Βασίλης ο Παπαδόπουλος βγαίνει έξω και μπαίνει αυτή τη στιγμή ο Θοδωρόπουλος. Σγούρας. Στο Σπηλιάδι μωρέ! Σγούρας. Στο Σπηλιάδι. Στο Σπηλιάδι. Αλλά ο Καραχάλης πρόλαβε. Νησίδης. Σουτ. Σπηλιάδης. Είναι μόνος το Σπηλιάδης και χάνεται μια μεγάλη ευκαιρία. Έχασε μια μεγάλη ευκαιρία ο Τάκης ο Σπηλιάδης. Θα μπορούσε να κάνει κάτι καλύτερο.
Τέλος πάντων, σήμερα δεν ξέρω γιατί δεν παίζει, δεν έχει φτάσει στο ύψος των προηγουμένων αποδόσεων. Καραχάλιος, Αμπατζής, Τσολοδήμος. Για το Βουρνά, μονομαχή με το Μεϊντανά. Και ο Μεϊντανάς νικητής. Για το Σγούρα. Σγούρας, λάθος μπαλιά για το Βουρνά. Μεϊντανάς δίνει τη λύση, πλάγιο out. Βουρνάς, Γκόντας. Άσχετο σουτ. Βασίλη, που χτύπησες? Σε έσπρωξε κάποιος ή έπεσες? Ναι, μια ανατροπή ο Μαντέλης. Ανατροπή, από το Μαντέλη τι άλλο μπορείς να περιμένεις? Μόνο τέτοια. Ανατροπή του Μαντέλη λοιπόν. Και ο μεγάλος Παπαδόπουλος αποχωρεί. Μεγάλη σκοτώστρα Μαντέλη. Από τη μεγάλη σκοτώστρα το Μαντέλη. Θεοδωρόπουλος. Ξεκούραστος, πολύ ωραία για το Σπηλιόπουλο που με πάρα πολύ όμορφο στυλ, με μία. Τι έγινε τώρα, τι να πούμε? Να μπορούσαμε να ξαναβλέπαμε αυτή τη φάση στο replay. Βλέπουμε πάλι στο replay και πάλι στον αγώνα μας την απευθείας μετάδοση. Πλάγιο out με τον Παπαναστασόπουλο. Παπαναστασόπουλος. Τσολοδήμος. Τσολοδήμος. Πλάγιο out. Όχι. Καρακάσης. Αλλά η μπάλα στο Μεϊντανά. Αμπατζής. Μια μπροστινή παλιά για το Σαλαμαλίκη. Γκόντας. Σπηλιόπουλος. Γκόντας. Παναγόπουλος. Σπηλιόπουλος. Τάκλιν που θυμίζουνε Σούρπι. Τάκλιν δυνατό που θύμισε Σούρπι. Ήταν ακούσιο, τι είναι αυτό χέρι. Ένα χέρι ακούσιο. Σταμάτα ρε Σπύρο, τι φωνάζεις. Οι θεατές αρχίζουν να παροτρίνουνε και να κρίνουνε. Λάμπρο, δίνω κατευθύνση στην ομάδα. Ο Λάμπρος ο Βασιλόπουλος, ο άριστα καταρτισμένος θεωρητικά περί το ποδόσφαιρο, δίνει οδηγίες. Η μπάλα στο Σπηλιόπουλο. Γιατί είναι εκνοβισμένος. Η μπάλα στο Σπηλιόπουλο. Σπηλιόπουλος. Τα γνώριμά του βολέ που φτάνουν στο κέντρο του γηπέδου. Γουρδούπης, κεφαλιά για ποιον? Πάει να τρέξει, έχει μπροστά το Στεφανάτο. Στεφανάτος. Άι μωρά, χτυπήσει το χέρι και δεν μπορεί να γράψει. Στεφανάτος. Τσολοδήμος. Έλα ρε Λάμπρο, και την άλλη φορά με νίκη. Τσολοδήμος. Τα κουνάκι του Ζαγκανά. Πάρα πολύ ωραία στο Βουρνά. Μια ωραία ενέργεια του Ζαγκανά. Βουρνάς. Σέντρα. Ωραίος ο Σπηλιόπουλος. Αν και έχει γίνει και φάουλ στον τερματοφύλακα. Έχει γίνει φάουλ στον τερματοφύλακα. Τελικώς δεν ακούγεται τίποτα. Ούτε σφύριγμα ούτε οι παίχτες. Βλέπω να συνεχίζουν τον αγώνα. Τσολοδήμος. Τσαούσογλου, Γκόντας. Πώς τη χάνει την μπάλα ρε παιδάκι. Από ό,τι βλέπουμε, ο τεχνικός της ομάδας των Παλεμάχων, κύριος Γιώργος Μακριστάθης, δεν είναι ευχαριστημένος από το θέαμα που βλέπει. Γιατί, κύριε Μακριστάθη? Τραβιέται η ομάδα πίσω. Η επίθεση είναι απομονωμένη μπροστά. Δεν μπορούμε να βάλουμε έτσι γκολ με καμία δύναμη. Γιατί δεν ακούει τις συμβουλές σας ο Τάκης ο Σπηλιάδης? Γιατί είναι αρχηγίσκος. Ωραίος. Πες το πάλι. Το πιάσε ο Σπηλιάδης. Το πιάσε ο Σπηλιάδης. Και πάλι στον αγώνα δεν γίνεται γκολ. Όχι, δεν μπορεί να μπει γκολ αυτό. Δεν μπορεί να μπει γκολ αυτό. Σπηλιάδης με τον Στεφανάτο. Του παίρνει την μπάλα ο Στεφανάτος. Εξακολουθεί όμως ο Σπηλιάδης να την ελέγχει. Έτσι φύγε Θανάση. Κοίταξε τώρα, ο Σαλαμαλίκης είναι μόνος του. Έχει μπροστά του τον Ισίδη. Έχει μπροστά του τον Ισίδη. Ο Σαλαμαλίκης με τον Ισίδη μονομαχούν. Και τελικά πλάγιο out. Πήγαινε ένας κοντά του ρε παιδιά. Σαλαμαλίκης για τον Γουρδούπη. Γουρδούπης φαίνεται θα ήταν στο Μεσολόγγι χτες. Γουρδούπης για τον Σγούρα. Σγούρας για τον Τάκη τον Σπηλιόπουλο,
ο οποίος κοιτάξτε πώς παίζει την μπάλα στη γραμμή της περιοχής, κοιτάξτε πώς παίζει την μπάλα. Ο Κωστής με δόλο πρέπει να του πήρε την μπάλα, κάτι πρέπει να έκανε, γιατί δεν παίρνεται εύκολα η μπάλα από το Σπηλιόπουλο. Έτσι είπε, όταν... Ξεφόλια καλαμπούρι. Γίνεται αλλαγή, πες, Επανήλθε η μπάλα, πλάγιο out από τον Κόντα. Έκανε ένα χέρι, αλλά ο διαιτητής το είδε. Βουρνάς. Βουρνάς. Φωνάζουν για αλλαγή. Μερικοί έχουν βγάλει τις φανέλες. Βουρνάς. Για τον Κόντα. Βουρνάς. Σουτάρι. Καρακάσης κεφαλιά και μισό μέτρο πάνω από το οριζόντιο δοκάρι. Δεν ξέρω. Ο Τάκης ο Σπηλιόπουλος έχει βγάλει τη φανέλα του και πάει να αποχωρήσει. Προφανώς σχολωμένος από... Θα μας πει μετά γιατί. Ας μην πούμε τίποτα. Ο Λάμπρος ο Βασιλόπουλος, ο προπονητής της ομάδας των νέων, με το ωραίο του το γυαλί ετοιμάζει να κάνει την αλλαγή. Δεν βλέπω να εισακούγεται κι αυτός. Έχει διακοπεί ο αγώνας. Ένας αγώνας με όλα τα χαρακτηριστικά ενός ντέρμπι. Ο προπονητής ο Λάμπρος ο Βασιλόπουλος λέει στον Παπαναστασόπουλο θα τον βγάλει έξω γιατί δεν... Τον Παπαναστασόπουλο θα βγάλει έξω γιατί δεν συντονίζεται λέει το κέντρο. Ακούτε και μόνοι σας. Ακούτε και μόνοι σας. Στον αγώνα μας. Σπηλιόπουλος. Σπηλιόπουλος. Τα γνώριμά του βολέ κάτω από το κέντρο. Σαλαμαλίκης. Σαλαμαλίκης. Σπηλιάδης. Δεν προλαβαίνει. Καραχάλιος μπλοκάρει την μπάλα. Ο Σαλαμαλίκης παροτρύνει τους συμπαίκτες του. Οι παλέμαχοι παίζουν τους νέους στο μισό γήπεδο. Κι αν καμιά φορά οι νέοι ξεφεύγουν και παίζουν στην αντίπαλη περιοχή, προσκούρουν μπροστά στους αμυντικούς ογκόληθους Αμπατζή Μεϊντανά. Τώρα. Παλιότερα ήταν και ο Τάκης ο Σπηλιόπουλος, ο οποίος παίζει σε όλες τις θέσεις του γηπέδου, σε όλα τα μήκη και πλάτη του γηπέδου. Μεϊντανάς, κοιτάξτε. Κοιτάξτε πάρα πολύ ωραία το Μεϊντανά. Τσαούσογλου. Γουρδούπης. Κατά λάθος έδωσε την μπάλα στο Σγούρα. Σγούρας. Σγούρας. Άσχετη μπαλιά, ενώ στα δεξιά του ήταν ο Τάκης ο Σπηλιόπουλος. Και φώναζε ο Μακριστάθης να δοθεί μπάλα εκεί. Στα χέρια του Καραχάλιου η μπάλα. Σφύριγμα. Λείπει σήμερα από τον αγώνα ο διαιτητής της FIFA ο Σωτήρης Κολιόπουλος. Βέβαια ο αντικαταστάτης του δεν πάει πίσω, αλλά ας μας το επιτρέψει, δεν φτάνει το Σωτήρη τον Κολιόπουλο. Η μπάλα στημένη για ένα φάουλ. Ο Ζαγκανάς στον Κόντα. Ο Κόντας μπροστινή παλιά για τον Καρακάση. Καρακάσης με τον Μεϊντανά. Τελικός νικητής ο Μεϊντανάς στο Σπηλιόπουλο. Ξαναμπήκε ο Γιώργος ο Πολυχρονόπουλος. Κρατάει η ώρα ο Λάμπρος τώρα, κάνει ιστορίες. Σπηλιόπουλος. Γκόντας. Λάθος μπαλιάς Γούρας και πάλι Γκόντας. Τσολοδήμος. Και το κεφάλι έβαλε. Τσολοδήμος. Έλα ρε, δεν είναι ο Τσολοδήμος με το μπλε το παντελονάκι. Δεν είναι ο Τσολοδήμος εκείνος. Έλα ρε, άσε ρε χάρη μόνο τώρα. Γκολ. Αναγκαστήκαμε να διακόψουμε διότι ο Γιάννης ο Γεωργιτσόπουλος, πιθανώς κολλωμένος από την τροπή που παίρνει ο αγώνας, μας δημιουργεί ορισμένα προβλήματα με τις κρίσεις του και τα σχόλιά του. Μεϊντανάς. Πολυχρονόπουλος. Πολυχρονόπουλος με άψογο στυλ πίσω στο Σπηλιόπουλο. Κάνει λάθος όμως, τη δίνει στο Βουρνά. Ο Βουρνάς όμως καθυστερεί. Έτσι. Δοκάρι. Ένα δοκάρι
από το Βουρνά καθυστέρησε, έδωσε την ευκαιρία στην ομάδα των Παλεμάχων να αναδιοργανωθεί και επεχείρησε ένα σουτ. Δεν το περίμενε ο Σπηλιόπουλος, αλλά η μπάλα στο δοκάρι. Κάτι σαν το Μάγκατ περίπου που έχασε την ευκαιρία, όχι τον γκολ που έβαλε ο Μάγκατ, τη δεύτερη ευκαιρία που έχασε στον τελικό του κυπέλλου πρωταθλητριών. Γκόντας. Αμπατζής πάρα πολύ ωραία πίσω για το Σπηλιόπουλο. Θα τον ρωτήσουμε αν ήθελε να κάνει αυτή την κεφαλιά ο Αμπατζής ή αν κατά τύχη την έκανε. Όχι, εγώ πιστεύω ότι ήθελε να κάνει αυτή την κεφαλιά. Γκόντας. Δίνει την μπάλα κάπου που δεν υπάρχει άλλος εκτός από τον Αμπατζή. Αμπατζής. Μπράβο Βασίλη. Και η μπάλα πλάγιο out αφού χτύπησε πρώτα στον Κωστή. Σγούρας. Για τον Τάκη το Σπηλιόπουλο. Στεφανάτος, πάλι Τάκη Σπηλιόπουλος. Πλάγιο out. Γκόντας. Σγούρας. Παιδιά, δεν ήταν έξω η μπάλα, ρε παιδιά. Είναι στον αέρα η μπάλα. Φανατισμός επικρατεί. Έχουμε εδώ το Γιάννη τον Γεωργιτσόπουλο. Το Γιάννη τον Γεωργιτσόπουλο. Τα βάζει με τον Γιώργο τον Μακριστάθη. Εν πάση περιπτώσει μερικά προβλήματα για τη μετάδοση. Έχουμε τους δύο προπονητές τον Μακριστάθη, τον Λάμπρο τον Βασιλόπουλο. Τους ακούτε και μόνοι σας. Τους ακούτε και μόνοι σας. Εγώ δεν λέω τίποτα. Δεν πρέπει να τον αλλάξετε. Με μία. Πρέπει να τον αλλάξετε, ρε. Τώρα που ησυχάσαν κάπως τα πνεύματα, συνεχίζουμε τη μετάδοση. Καρακάσης από δεξιά. Μπροστά του Γιώργο! Πίστονε! Έχει το Μεντανά, αλλά πού να περάσει ο Καρακάσης μπροστά στο Μεντανά. Γκόντας. Γκόντας. Καταδιώκεται από τον Γουρδούπη. Γκόντας. Γκόντας. Γουρδούπης Μεντανάς. Συνοθήλευμα παιχτών. Και μία ευκαιρία χάνεται και πάλι από τον Παπαναστασόπουλο. Από τον Παπαναστασόπουλο. Γιάννη, τι είναι αυτά που χάνεις, τι είναι αυτά. Ο προπονητής τους φωνάζει, ορίεται, τι είναι αυτά που χάνεις. Σε ένα γήπεδο που το απόγευμα θα γίνει ο μεγάλος αγώνας μεταξύ της Αστραπής Ψαροφαΐου και του Ψαθόπυργου. Στο γήπεδο του Πίγασου Μπεγουλακίου γίνονται αυτά, του βέβαιου δευτεραθλητή του ομίλου. Ο Πίγασος από του χρόνου θα παίζει στη δεύτερη κατηγορία μαζί με τον Ηρακλή Λεύκας. Όλα αυτά δείχνουν τουλάχιστον. Στον αγώνα μας και πάλι αυτά προς ενημέρωση των τηλεθεατών. Στον αγώνα μας και πάλι. Η μπάλα έχει στηθεί. Σπύρος Θεοδωρόπουλος. Δημήτρης Θεοδωρόπουλος. Άλλο ένα σαμποτάζ του Γιάννη του Γεωργιτσόπουλου για την αναμετάδοση του αγώνα. Δημήτρης Θεοδωρόπουλος λοιπόν, δεν έχει σημασία. Καλοτραβηγμένο το σουτ. Δεν είχε την κατάληξη την οποία θα ήθελε. Σπηλιάδης με τον Τσολοδήμο, νικητής ο Τσολοδήμος. Έχει γίνει κάποιο φάουλ και δεν έχει σφυρίξει ο διαιτητής. Γουρδούπης. Δείχνει τα μεγάλα του προσόντα τώρα τελευταία. Τσαούσογλου. Εξετόπισε τον Γκόντα. Γκολ! Και ισοφάριση για τους Παλέμαχους. Η ισοφάριση αυτή τη στιγμή ήρθε για τους Παλέμαχους. Η δικαίωση και πάλι. 3-3 το σκορ. Από το 2-0 έγινε το 2-1. Το 3-0, το 3-1, το 3-2 και το 3-3 τώρα. Ο Γεωργιτσόπουλος λέει ότι έπρεπε να ήταν αυτός τερματοφύλακας. Δεν θα το έτρωγε αυτό το γκολ. Λοιπόν, ο Σαλαμαλίκης έδειξε και πάλι τη μεγάλη του κλάση με τα 2 γκολ που πέτυχε. Ποια 2 γκολ, ρε. Ένα έχει πετύχει. 2 γκολ έχει πετύχει ο Γουρδούπης. Μην ακούτε το Μακριστάθη. Ο προπονητής έχει μπει μέσα και κάτι λέει με το Μαντέλη. Και ο διαμαρτύρει το Μαντέλης γιατί προηγήθηκε φάουλ από τους μεγάλους. Προηγήθηκε φάουλ, μάλιστα. Θα έπρεπε να το είχε σφυρίξει αυτό ο διαιτητής. Και ο Μάκης ο Γουρδούπης αγκαλιάζεται με παράγοντες της Αστραπής Ψαροφαΐου. Δείχνει τη μεγάλη του κλάση γιατί από την Αστραπή Ψαροφαΐου ξεκίνησε, πήγε στην ΑΕ Μεσολογγίου. Στέφανε, αλλαγή λέει ο Άστρος. Αλλαγή λέει ο προπονητής της ομάδας των νέων. Βγαίνει ο Κωστής, δεν βλέπω τίποτα, βγάζει τη φανέλα του. Στον αγώνα μας πάλι έχουμε μερικές δυσκολίες. Έχουμε πάθει τα τρακ μας. Λες και βρισκόμαστε για πρώτη φορά στο μικρόφωνο. Είναι φανταστικός, έχει γίνει ο αγώνας. Σπηλιάδης. Κοιτάξτε το Σπηλιάδη.
Ο Μακριστάδης ορίεται να φύγει ο Σπηλιόπουλος. Έχει φύγει τελικά ο Σπηλιόπουλος μαζί με τον Σαλαμαλίκη. Ο Μαντέλης δίνει την τσαρουχιά του. Φωνάζει ο άλλος. Ακούσατε και μόνοι σας. Φωνάζει. Φωνάζει. Και δίκαια φωνάζει. Σπηλιάδης δεν ακούει. Σπηλιόπουλος, κοίταξε να δεις. Ο Μαντέλης τι κάνει. Ο Σπηλιόπουλος μόνος του με τον τερματοφύλακα. Τον κράτησε ο Μαντέλης. Τον κράτησε ο Μαντέλης. Και είναι. Δεν το κράτησε. Σκοτώστε ο Μαντέλης. Ο Μαντέλης κάτι έχει σφυρίξει. Κάτι έχει σφυρίξει ο διαιτητής. Φωνάζουν εδώ. Οι θεάτες φωνάζουν για το Μαντέλη. Μαντέλης, Φωνάζουν για το Μαντέλη όλοι. Δεν τον κράτησε ο Μαντέλης, δεν τον κράτησε. Ο Λάμπρος τι πάει να κάνει. Δεν ξέρω γιατί έχει μπει ο Λάμπρος ο Βασιλόπουλος. Ψοφάει για κάμερα, δεν ξέρω γιατί έχει γίνει αυτό. Αποχωρεί τελικά. Αποχωρεί τελικά. Τελικά έχει δώσει φάουλ ο διαιτητής για την ομάδα των νέων. Θεοδωρόπουλος με τον Καρακάση. Θεοδωρόπουλος πολύ ωραία με εγγλέζικο στυλ δίνει την μπάλα στον τερματοφύλακά του. Δίνει την μπάλα στον Σπηλιόπουλο. Δικαιωθήκαμε, δεν μας έδωσε το πέναλτι της βάρος. Ήταν και αδικία μεγάλη βέβαια. Πολυχρονόπουλος, σφυρίζει ο διαιτητής. Τελευταία λεφτά του αγώνα κρίσιμα. Έχουμε μπει στο τελευταίο δεκάλεπτο. Μία κάθοδος για την ομάδα των νέων. Ο Γουρδούπης δίνει τη λύση. Αέρινος ποδοσφαιριστής ο Γουρδούπης. Για τον Πολυχρονόπουλο δεν έχει δει ότι είναι άψογος και πάντα παρελθόν. Πρέπει να του... Οι παράγοντες της Αστραπής Ψαροφαΐου ευμενώς σχολιάζουν τον αγώνα και ψάχνουν και για ταλέντα. Δεν θα έχουν δει στο Μαντέλη. Σγούρας με την μπάλα. Ο Λάμπρος συζητεί μαζί του. Ο Λάμπρος συζητεί μαζί τους. Ίσως κάτι θέλει να βγάλει από μεταγραφές και αυτός, να δώσει κάνα μεγάλο παίχτη. Αμπατζή στο πλάγιο out. Να δούμε, φάουλ είναι ο πλάγιο out το διαιτητής. Να σημειωθεί ότι οι φανέλες που φοράνε οι παλέμαχοι είναι προσφορά της Ρέζος, της βιοτεχνίας Ρέζος. Και ο Τάκης ο Σπηλιόπουλος, ο μεγάλος ποδοσφαιριστής, ο οποίος έδειξε τη μεγάλη του κλάση. Πόση ώρα θέλει εδώ? Πόση ώρα θέλει? Στεφανάτος. Επιχειρεί σουτ και ο Σπηλιόπουλος δεν ανησυχεί. Σπηλιόπουλος. Το γνώριμο του βολέ. Κάτω από το κέντρο. Και η μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου. Και πάλι στη μετάδοσή μας. Ο Γκόντας στο πλάγιο out. Του έκρυψε τη θέα ο μεγάλος ο Τάκης ο Σπηλιόπουλος και έτσι η μπάλα κατέληξε στο Μεντανά. Με την παρεμβολή του Μεντανά πλάγιο out. Γουρδούπης. Θεοδωρόπουλος. Διαμαρτύρονται για χέρι. Δεν ήταν χέρι. Θεοδωρόπουλος. Σπηλιάδης. Ο προπονητής κύριος Μακριστάδης διαμαρτύρεται ότι ο Σπηλιάδης δεν τράβηξε. Θα μας εξηγήσει στο τέλος γιατί. Τσολοδήμος. Πολυχρονόπουλος. Το Λάμπρο θα ρωτήσετε. Κύριε Μακριστάδη. Έλα, τελειώνει. Δεν μπορούν άλλο να τραβήξουν. Διαμαρτυρίες για τη λήξη του αγώνα. Διαμαρτυρίες για τη λήξη. Ο διαιτητής δεν έχει πει να κρατήσει καμία καθυστέρηση. Μαντέλης. Αμπατζής. Μαντέλης. Πάει να κάνει σέντρα. Αν αυτή λέγεται σέντρα, τότε θα αλλάξει ο ορισμός της σέντρας. Στεφανάτος. Παλαιολογόπουλος. Σουτ.
Και ο Σπηλιόπουλος μπλοκάρει την μπάλα. Έχει λίγο φάλτσο, του φύγει από τα χέρια, την ξαναμπλοκάρισε. Την ξαναμπλοκάρισε. Δεν θα το στηρίξει. Και Θεοδωρόπουλος. Σπηλιόπουλος. Πάει κάτι να του κάνει ο Παπαναστασόπουλος, δεν του κάνει τελικά, του κάνει φάουλ. Ο Παπαναστασόπουλος πέφτει κάτω και ο Σπηλιόπουλος. Σπηλιόπουλος είναι έτοιμος να χτυπήσει ένα φάουλ. Ετοιμάζεται να χτυπήσει το πλάγιο out ο Σγούρας. Καλοτραβηγμένο βγαίνει ο Σπηλιόπουλος και τέρμα. Ο Μαντέλης παρενοχλεί το Σπηλιόπουλο. Ο Μαντέλης παρενοχλεί το Σπηλιόπουλο. Ο διαιτητής σφυρίζει τη λήξη του αγώνα που βρίσκει τις δύο ομάδες ισόπαλες με 3-3. Με 3-3. Εκεί Στέφανε, εκεί που είσαι. Έλα Στέφανε, όπα, όχι άλλο κοντά. Λοιπόν, εδώ. μιλάμε με τους πρωταγωνιστές του σημερινού αγώνα. Και πρώτα απ' όλα με το Μαντέλη. Πες μας Μαντέλη, τι έχεις να πεις για το σημερινό παιχνίδι. Απαράδεκτη διαιτησία, 100% μας αδίκησε κατάφορα. Τελείωσε, τίποτα άλλο. Ο Μαντέλης λέει για απαράδεκτη διαιτησία. Παπαναστασόπουλος. Έχουμε παράταση. Πώς είδες την ομάδα των αντιπάλων. Καλά ήταν μετά από τις αρχές του παιχνιδιού, Ναι. αλλά διέκρινα μια μεροληψία και στους δύο διαιτητές. Επειδή είναι φίλοι με τα παιδιά των... Όχι, δεν μπορούμε να πούμε κάτι τέτοιο. Μπορείτε να κάνετε μία ένσταση. Μιλάμε με τον Τάκη το Σπηλιάδη. Προκαλούμε για παράταση. Τάκη Σπηλιάδη, πέσε μας σε παρακαλώ. Όλοι λένε για αμεροληψία διαιτησίας. Είπαμε να κάνουν ένσταση. Τι θέλεις να μας πεις, τι έχεις να πεις γι' αυτό. Πού είναι το... Λοιπόν, τι έχεις να μας πεις γι' αυτό. Η ανεπάρκειά τους και το ότι να με προηγηθήκανε 2-0 και δεν μπορέσανε να κερδίσουν, αυτό τους δημιούργησε τεράστια ψυχολογικά προβλήματα. Με αποτέλεσμα να τα βάζουν με το διαιτητή, με τους παίκτες κλπ. Η ομάδα τους δεν έχει άλλες δυνατότητες. Εμείς παρόλο ότι είμαστε ξενυχτισμένοι, παντρεμένοι και με γυναίκες απόξω δηλαδή, και με δύο απώλειες, Βασίλη του Παπαδόπουλου και με μένα. κλπ. Παρόλα τα αυτά, η ομάδα να έπαιξε παιχνίδι δυνατό. Και με ενισχύσεις και με αγρότες. Μιλάμε με τον μεγάλο Μάκη Γουρδούπη. Ο Μάκης ο Γουρδούπης, ο Μάκης ο Γουρδούπης, να ξαναπούμε ότι έχει ξεκινήσει από την Αστραπή Ψαροφαΐου, έχει πάει στην Ά Μεσολογγίου, είναι ένας εξελίξιμος παίκτης και θέλουμε να μας πει ο Γουρδούπης, πες μας Μάκη πώς είδες το σημερινό τον αγώνα και αν αυτά τα οποία λένε οι νέοι είναι σωστά. Κοιτάξτε. Ότι δηλαδή ήταν μεροληπτικός ο διαιτητής. Ναι, και τα λοιπά. στο πρώτο ημίχρονο η ομάδα δεν τράβηξε. Μάλιστα. Στο δεύτερο ημίχρονο με δύο αλλαγές που έγιναν. Ναι. Η απόδοση της ομάδας ανέβηκε πάρα πολύ. Ναι. Η διαιτησία για μένα ήταν αντικειμενική. Μάλιστα. Και αυτά τα οποία λένε οι νέοι είναι ιστορίες για μικρά παιδιά. Βέβαια το δικαιολογεί και η ηλικία τους. Εάν η ομάδα η δική μας και ειδικά ο Σπηλιάδης, το πρώτο νούμερο της ομάδας, απέδιδε, οι νέοι θα είχαν χάσει με 2-3 γκολ διαφορά. Εξάλλου και από το βίντεο θα φανεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τώρα ο πρωταγωνιστής της ομάδας των Παλεμάχων, ο μεγάλος ο Τάκης ο Σπηλιόπουλος. Έλα Τάκη σε παρακαλώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πες μας Τάκη ό,τι θέλεις για το σημερινό τον αγώνα. Για σένα, για την απόδοση της ομάδας σου, για τα ό,τι λένε οι αντίπαλοι. Και τι άλλο να πω. Λέγε και τα μια πάντα. ιστορία στο τέλος. Ναι. Ο αγώνας ήταν δυνατός. Στο πρώτο ημίχρονο είχαμε την ανηφόρα η οποία επέδρασε στην απόδοσή μας. Στο δεύτερο ημίχρονο που είχαμε τον κατήφορο, οργανωθήκαμε και παραλίγο να τους κερδίσουμε. Τα περί διαιτησίας και τα ρέστα είναι παραμύθια. Όσο ξέρουμε και εμείς ποδόσφαιρα, τόσο ξέρουν και οι διαιτητές να διαιτητεύουν. Οπότε πρέπει να προσαρμόζουμε τις απαιτήσεις μας. Η προσπάθεια που έγινε από τον Καραχάλιο να ασκήσει κυβερνητική πίεση στο διαιτητή και να το διατάξει να βγει, νομίζω ότι βρίσκεται σε άλλο χώρο. Μάλιστα. Να το σημειώσει αυτό. Κύριε Πετρόπουλε, κύριε Νικολακόπουλε, με συγχωρείτε. Εδώ είπανε κάτι για το γήπεδο. Τι? Είπανε ότι το γήπεδο είναι κατηφορικό. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Όχι, είναι κανονικό πως γίνονται αγώνες της κατηγορίας, σύμφωνα με τους κανονισμούς είναι. Είναι σύμφωνα με τους κανονισμούς, κανονικότατο. Ακούσατε τον εξωδιοικητικό παράγοντα του Πήγασου Μπεγουλακίου, τον κύριο Χρήστο Νικολακόπουλο, καθώς και τους παράγοντες της Αστραπής Ψαροφαΐου, που με την ευκαιρία τους ευχόμαστε καλή επιτυχία στο πρωτάθλημα τρίτης κατηγορίας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και μιλάμε τώρα με τον μεγάλο προπονητή, τον Λάμπρο τον Βασιλόπουλο. Λάμπρο, με το ωραίο σου γυαλί. Πες μας πώς είδες την ομάδα σου σήμερα.
Κοίταξε, βασικά η ομάδα κόπηκε στα 2. Ποιο σε παίρνει το βίντεο σε γκροπλάν. Κόπηκε στα 2 στο δεύτερο ημίχρονο. Ναι. Δεν απέδωσε παρόλο τις οδηγίες που είχα δώσει. Να ενισχύουν το κέντρο. 2 ευκαιρίες που είχα ο Αναστασόπουλος και ο Βουρνάς ήταν καταλυτικές για την ομάδα. Αναγκάστηκα να αλλάξω το κοστί με τον Παπαστεριόπλο, διότι δεν τράβαγε, είχε κουραστεί. Αυτή η γκίνια μας των τελευταίων λεπτών που συνέχεια τρώμε γκολ δεν μπορούσε να μας φύγει και σήμερα. Ελπίζω όμως να προπονήσω καλά την ομάδα για την επόμενο αγώνα και να κερδίσουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Και μία μικρή συνέντευξη, μία μίνι συνέντευξη με το μίνι Λάισμαν, το Μεϊντανά. Κύριε Μεϊντανά, πες μας πώς είδες τον αγώνα σήμερα. Ήταν τόσο πολύ δυνατός που σε μερικές φάσεις δεν ήξερα πού να σηκώσει το σημαίακι μου. Για τον πατέρα σου τι έχεις να μας πεις? Ο πατέρας μου σήμερα θα έλεγα πως είναι καλύτερος και από τον Μαραντόνα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Διακόπτουμε για να πάρουμε και τις υπόλοιπες συνεντεύξεις κάτω από τα πλατάνια. Δεν βρισκόμαστε σε καμία έκθεση αυτοκινήτων. Βρισκόμαστε έξω από το γήπεδο του Μπεγουλακίου, όπου οι μεγάλοι πρωταγωνιστές της σημερινής ισοπαλίας θα μας πούνε 2 λόγια. Βέβαια, αφού τακτοποιήσουν και πρώτος έρχεται ο Ζαγκανάς. Για έλα, αρχηγέ της ομάδας των νέων, να μας πεις 2 λόγια. Δήλωσε ο προπονητής σου ότι ο Λάμπρος ο Βασιλόπουλος ότι κρέμασες, λέει. Είναι αλήθεια αυτό? Δεν είναι αλήθεια αυτό. Δήλωσε και ότι θα βγάλει έξω το Μαντέλι. Προπονητής ποιος είναι, ρε παιδί μου? Ο Λάμπρος ο Βασιλόπουλος δήλωσε ότι είναι προπονητής της ομάδας των νέων. Και δήλωσε ότι θα βγάλει έξω εσένα και το Μαντέλι. Μετά από τον τραυματισμό μου τις 2 τελευταίες φορές σήμερα απέδωσα πολύ καλύτερα και είμαι και ευχαριστημένος από την απόδοσή μου. Ναι, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Με ο Θανάσης ο Αμπατζής, ο αμυντικός ογκόληθος της ομάδας των Παλεμάχων, κάτι να μας πει. Τρώει το πορτοκάλι του. Βάζει τη βιταμίνη C. Και πάλι δεν μπόρεσαν οι μικροί να μας κερδίσουν. Χρειάζονται πολύ καιρό ακόμα. Πρέπει να μεγαλώσουν, όπως είπε κάποιος μεγάλος, για να μας κερδίσουν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παιδιά, να μας κάνει μια τελευταία δήλωση. Πώς είδες το τεπούντο σου? Το γεγονός είναι ότι όσο περνάει ο καιρός, τόσο η ομάδα των Παλεμάχων δυναμώνει. Εάν είχες σαν θεατή δίπλα σου το Γιάννη το Μαράτο, ναι, και αντλούσες μια μεγάλη δύναμη, οπωσδήποτε δεν θα ήσουν καλύτερος. Δηλαδή θέλω να σου πούμε, θέλω να σου πω, δεν πολιτικοποιούμε τον αγώνα, ούτε τον κομματικοποιούμε. Τον κομματικοποιούμε. Ο Καραχάλιος έκανε καταγγελία συγκεκριμένη εγώ για αυτό το πράγμα. Ο Μακριστάδης είναι τραυματισμένος. Ο Μακριστάδης, κοιτάξτε ο Μακριστάδης τι έπαθε. Την απόδοση του Γιώργου του... Γιώργο μου λέγε μου. Ναι, είχα την ατυχία στο πρώτο 5 λεπτό να υποστώ μια θλάση ινών και να αποχωρήσω του αγώνα. Βέβαια αντικαταστάθηκα επάξια από το Μάκη, το Γουρδούπι, ο οποίος είναι σοβαρός παίκτης, αλλά είχε και αυτός αποχή από τα γήπεδα και δεν απέδωσε όσο έπρεπε. Αυτή η δήλωση για το Γιάννη το Μαράτο που λέτε, ας πούμε, ότι αν ήταν ο Γιάννης ο Μαράτος στους σημερινούς θεατές θα είχε ανεβεί η απόδοση του Γιώργη του Πολυχρονόπουλου. Βέβαια, γιατί έχει κάποια οντότητα, κάποια έγκλη και θα μας έδινε κάποια δύναμη. Ναι, πάντως τους νέους, όπως καταλαβαίνετε και το είδατε και μόνοι σας, τους τσεκουρώσαμε κατά κάποιο τρόπο. Και τη μία φορά και την άλλη. Έχει χάρη που έλειπα εγώ, Γιώργη. Μιλάμε με τον σκόρερ των 2 τερμάτων, τον μεγάλο, τον Θανάση το Σαλαμαλίκη. Πες μας Θανάση. Πάρε το μικρόφωνο και πες. Λοιπόν, θα επαναλάβω τη δήλωση που είχα κάνει και στον προηγούμενο αγώνα. Όχι γιατί έχουμε εμπιστοσύνη στις δυνάμεις μας, αλλά στην πείρα μας. Οι μικροί τρέχουνε, κάνουνε, ράνουνε, χάνουνε γκολ μπροστά στα δοκάρια. Εμείς 5 φορές θα βρεθούμε μπροστά στα δοκάρια, τις 3 φορές θα βάλουμε γκολ. Λοιπόν, με αυτές τις συνθήκες δεν υπάρχει περίπτωση να μας πάρουν οι νέοι. Πιο κοντά, δεν ακούγεσαι. Καλά, δεν πειράζει, δεν με καταλαβαίνετε. Λοιπόν, όσον αφορά για το μεγάλο τελικό που λέγανε ότι θα ήταν σήμερα, μάλλον το Σεπτέμβρη θα γίνει και τότε θα τα πούμε. Ακούγεται, είμαι στέρεο, 200 Κάποιος είπε σε μια φάση ότι ο Σαλαμαλίκης έχει μάθει να παίρνει τους αγώνες νταϊλίκι όπως και στα Σαγέικα. Τι έχεις να πεις γι' αυτό?
Έτσι δεν τους παίρνουμε. Συμφωνείς έτσι? Άμα παίζουμε 10 πτώματα εμείς και 11 πιτσιρικάδες και πάλι τους φέρνουμε ίσα ίσα, τι δεν γίνεται. Με το έτσι θέλουμε. Συμφωνείς δηλαδή έτσι? Μια παρεμβολή σε αυτό. Οι νέοι είναι γεγονός ότι μπορούσαν να πάρουν τον αγώνα με 7 τέρματα διαφορά. Αλλά επειδή έχουν διαπιστώσει ότι έχουν μεγάλες κοιλιές οι μεγάλοι, γι' αυτό ακριβώς φέρνουν τον αγώνα ισόπαλο για να δοθεί δυνατότητα να προπονηθούν και να ρίξουν μερικά κιλά. Κοιτάξτε τώρα, παρακολουθήστε μόνοι σας. Να τα ακούσει Στέφανε, τώρα. Δεν τα λέω εγώ τώρα. Τα γκανά. Έλα, ρώτα πάλι. Αυτά για να μην λένε ότι οι εκπομπές είναι προκαθορισμένες και κονσερβοκούτια. Ζωντανή εκπομπή. Έλα και ο Λάμπρος. Ο Τάκης ο Σπηλιόπουλος, ο μεγάλος ποδοσφαιριστής που φοράει και την φανέλα της Μεγάλης Αγγλίας, δείχνει για μια ακόμη φορά ότι είναι λάτρης του αγγλικού ποδοσφαίρου. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, μου θύμισες 2 παλέμαχους του Παναθηναϊκού. Κάποτε πήγες να πάρεις την μπάλα με το χέρι, σαν κάτι τέτοια έκανε ο Πανάκης. Και ένα ωραίο τάκλι. Ο Λάκης ο Σοφιανός, όχι ο Πανάκης. Α, έτσι. Μπράβο. Με διορθώνει, βλέπετε ότι μετράει πύρα. Και ένα ωραίο τάκλιν που έκανε ο Σούρπης, ένα τέτοιο έκανες και εσύ στο σημερινό αγώνα. Τι έχεις να πεις για όλα αυτά? Ότι έχεις μνήμη, να πούμε, και θυμάσαι ποιοι ποδοσφαιριστές αποκούρανε κατά αυτόν τον τρόπο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Τέλος να ξεπερδεύουμε τώρα. Να πω εγώ μία. Είμαστε 2 κλάσεις ανώτεροι. Είμαστε απαράδεκτοι. Η επίθεσή μας να μην μπορεί να βγάλει 2 γκολ παραπάνω. Είμαστε 5 κλάσεις ανώτεροι. Ποιος έκανε το σχόλιο για την κυβερνητική πολιτική που άσκησα? Δεν θυμάμαι. Δεν θυμάσαι, λοιπόν. Δεν θυμάμαι. Λοιπόν, ας αφήσουμε τις πολιτικολογίες να δούμε Τσάπιος Σπηλιάδης και μετά. Καλά. Λέγε Τάκη. Ποιος Η ομάδα των νέων, αφού εστερήθηκε να άμε τις υπηρεσίες ενός μεγάλου Λάμπρου Βασιλόπουλου, επόμενο ήταν να υποστεί αυτή την ταπεινωτική ισοπαλία. Δεδομένου ότι η ομάδα των Παλεμάχων έχανε με 3-0. Το να ανατρέψει αυτό το σκορ, το εις βάρος το 3-0, σε 3-3, αυτό αποτελεί θρίαμβο. Μάλιστα. Εάν είναι ποδοσφαιριστές πρέπει να παραιτηθούν τον περαιτέρω αγώνα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Σπηλιάδη. Ένας αθόρυβος ποδοσφαιριστής είναι ο κύριος Γούρας. Θα γίνουν πολλές αλλαγές στην ομάδα, τουλάχιστον 4 ποδοσφαιριστές θα βγουν έξω από την άλλη για να παίξουν καινούργοι, για να αποδώσουν. Εν πάση περιπτώσει υπάρχει, δεν έχουν προπονηθεί πολύ και στο μέλλον θα κατέλθουμε πιο ενισχυμένοι. Στο τέλος βλέπω να πούμε τους νέους να διασπαστούν και να μην ούτε να κατέβουν στον αγώνα. Τους κάναμε δηλαδή να... Αυτοί ψοφίσανε να πούμε. Το βίντεο μετά από αυτή τη δήλωση του κυρίου Σαλαμαλίκη θα προβληθεί στα Σαγέικα. Σε ανοιχτή συγκέντρωση. Να μην ξεχάσουν και οι 2 ομάδες τη μεγάλη πορεία αύριο όπως τον άραξε. Και πάλι πολιτικολογούμε. Μία νούμερο 4 εδώ μου, ένα. Δεν έχει 4, Ο Λάμπρος τι έχει να μας πει για όλα αυτά? Ποιον θα βγάλεις έξω συγκεκριμένα? Αν αναφέρεσαι σε μένα, θα το πεις ανοιχτά εδώ πέρα. Όχι, δεν λέμε, οι αλλαγές είναι μυστικές, μην τις μάθει ο κύριος Σπηλιάδης να πούμε και κάνει και αυτός ανάλογες. Θα είναι μυστικές οι αλλαγές. Να μιλήσουμε και με τον αμυντικό γκόλιθο της ομάδας των νέων. Την καλύτερη απόδοση για μένα, δεν μπορώ να εκφέρω τη γνώμη διότι είμαι επαγγελματίας sportcaster. Για τον κύριο Νησίδη. Ο μεγάλος ογκόληθος της ομάδας των νέων είναι ο Νησίδης. Λέγε μου σε παρακαλώ, τι έγινε με τη στιγμή που σε πέρασε ο Σαλαμαλίκης? Ο Σαλαμαλίκης όταν σε πέρασε πώς αισθάνθηκες? Σπίκερ, σπέρνεις διχόνια με τον Σαλαμαλίκη. Όχι, δεν σπέρνω διχόνια, όχι, απλώς μεταφέρω κάτι που έγινε. Σου πέταξε την μπάλα από δεξιά και σου έφυγε από αριστερά ο Σαλαμαλίκης. Για να μην πω ότι την πέρασε κατά τα πόδια, αλλά πας περιπτώσει. Πώς αισθάνθηκες? Το θέμα είναι και το παιχνίδι, να πούμε κάτι για το παιχνίδι. Όχι, πέσε για αυτό πρώτα. Προσκάνει το να πούμε για το παιχνίδι. Η Παλέμαχοι παίξαν λιγάκι σκληρά.
Ναι. Όχι τι ανοχή του διαιτητή. Τι ανοχή του διαιτητή, τα 2 γκολ που βάλανε τουλάχιστον τα τελευταία ήταν από θέσεις φάουλ. Είχαν προηγηθεί φάουλ. Τώρα γενικότερα ο Σαλαμαλίκης δεν μπορεί να κάνει τίποτα παραπάνω από ό,τι έχει κάνει τώρα. Αυτό θέλω να πω. Ο Νησίδης είπε ότι ο Σαλαμαλίκης δεν μπορεί να κάνει τίποτα από όσα έχει κάνει μέχρι τώρα. Τι γνώμη έχει ο Μαντέλης για όλα αυτά? Για το Σαλαμαλίκη. Για το Σαλαμαλίκη. Ο Σαλαμαλίκης είναι ένα από τους πιο θετικούς παίκτες. Πήρε 4 σούτ, έκανε 2 γκολ, αλλά τελείωσε. Τέρμα. Δεν χρειάζεται πολλά λόγια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπορώ να διαπιστώσω όμως ότι ο προπονητής των νέων χαίρεται για το αποτέλεσμα. Όχι, δεν χαίρομαι καθόλου. Ίσα ίσα ο φίλος μου Σπύρος απέδωσε πάρα πολύ καλά, αλλά δεν είχα άλλον τερματοφύλακα τον αλλάξω. Τόσο πολύ καλά έπαιξε. Έμαθα χθες ότι ο Σπύρος κάπου διασκέδαζε στο Ψαροφάι. Είναι αλήθεια? Λοιπόν, θα πρέπει να δηλώσω ότι ήρθαμε 2 ενέσεις. Για να ενισχύσουμε ηθικά την ομάδα, τουλάχιστον ηθικά. Αυτά από το πάρα πολύ όμορφο γήπεδο του Μπεγουλακίου. Στις 28 Μαΐου του 1983. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Θέλετε να μας πείτε κάτι? Ο κ. Καλσάρης, συνάδελφος της νομικής και λοιπά, ο οποίος θέλει να πάρει να δώσει μια συνέντευξη. Εδώ κύριε Δημήτρη, έλα εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι οι βιντεοσκοπήσεις του Χάρη Καραβαγγέλη ήταν μαζί σας. Τον αγώνα διαιτήτευσαν με επιτυχία οι διαιτητές. Κι άστους να λένε. Γεια και χαρά.